Καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα σε όλους. Τι κάνετε, ουμπάντε σε όλους. Καλή εβδομάδα σε όλους. Λοιπόν, σήμερα από ό,τι βλέπετε και από το τίτλο, θα ασχοληθούμε με κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά των μηχανών που έχουμε γράψει στο εξελάκι μας που δεν ασχοληθήκαμε στο προηγούμενο live. Και θα δούμε και πόσο αλλάζουν τη ζωή μας τα amenities, τα ψηφιακά. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει σήμερα. Το live θα είναι στην ελληνική γλώσσα, θα μου επιτρέψετε όμως μία σύντομη διακοπή, να χαιρετήσω αγγλόφωνα και τους φίλους μου στο εξωτερικό. Ubande frater and soror throughout the globe. Thank you for visiting our channel for 10th consecutive week. Today the live will be in Greek. However, soon after the end of this live, YouTube will turn up the subtitles for your country. Please stay because I want to mention you in English something. If you saw in the previous live the accidents and the lessons that I've taken through my experience riding a bike, I also told you that I was for a short period in my life delivery boy and generally working either with a bike, motorbike or a car, delivering parcels and orders all around Attica. We had an incident this weekend. Another fellow citizen working as a delivery died in an accident, and the official responsible, the union, let's say, about deliveries and everyone working in this area, in this job, went on a strike between 7 o'clock in the noon till 12 o'clock yesterday. Unfortunately, as I said in the previous live, we risk our lives in the Greek cities, in the Greek roads, for pennies. And the only job I personally know that you risk your life whenever you go out and ride your bike and motorbike is MotoGP and Grand Prix, and with cars, Formula 1. But they are paying accordingly the risk, and they wear the right, accessories to protect their body, and of course they ride the machines and the bikes and the motorbikes and the cars with top high-end safety measures. So what we can say, I will stop this in English, this reference in English, that what I was going to tell you in English, and let's return to the topic of our life. Okay, so you know what all the deliveries and all the people riding in Greek streets, what we face every day. So, umbade frater and soror, we switch to Greek. Λοιπόν, όσοι κατάλαβαν από τα ελληνικά, δεν θα κάνουμε κάποιο referral στα ελληνικά, δεν θέλουμε να κάνουμε κάποιο advantage από κανένα γεγονός, ιδιαίτερα λυπηρό.
αλλά οφείλουμε τους ξενόγλωσσους φίλους μας να τους ενημερώνουμε για την ελληνική πραγματικότητα. Οπότε, μπάντε παλικάρια, πάμε να αρχίσουμε το live μας και να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Σήμερα θα κάνουμε αυτό που οι περισσότεροι έτσι διχαζόμαστε, αλλά εγώ πλέον δεν. Παλιότερα ίσως, με είδατε και στα βίντεο μου που δοκίμασα το CB, το 6,5, το ARC, το CRF 1100L, την ES με το DCT. Γκρίνιαζα για αυτά τα amenities, για αυτά τα μπλιμπλίκια, για αυτά τα gizmo, ότι ήταν πάρα πολλά. Σε άλλους είναι χρήσιμα, σε άλλους δεν είναι χρήσιμα. Εγώ έχω μάθει να οδηγάω ξερές μηχανές με ντίζα. Άλλοι, μερικοί τους κατηγορούν, τους λένε κουλομαρίες, ότι δεν ξέρουν να οδηγούν και θέλουν αυτόματα. Θα τα δούμε αυτά. Δεν ξέρουν από μηχανολογία, δεν ξέρουν από το ένα, δεν ξέρουν από το άλλο. Εγώ δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, αλλά όντως χωρίζουν τον κόσμο. Τι έχουμε, το ομόμέταλλο λοιπόν, τα πιστόνια, τις σχέσεις συμπιέσεις που θα πούμε, τη γεωμετρία που την έχουμε αναφέρει ήδη σε άλλο βίντεο, έτσι, και από την άλλη τι έχουμε, TFT οθόνες, cornering ABS, Bluetooth, Play Car, αυτόματοι συμπλέκτες, clutch, DCT, MCT, Παναγιά στα μάτια. Spoiler alert. Για όσους βαριούνται τα live και τα μακριά βίντεο. Ένας κινητήρας δικύλινος εν σειρά, τόσο ξενέρωτος, αν ήταν ξερός με μία ντίζα, θα πουλιότανε. Όπως και να λέγεται. Μπορεί να λέγεται Μπαρμπαρέλα. Μπορεί να λέγεται Ferrari. Μπορεί να λέγεται, ξέρω εγώ τι, Kawasaki, Honda, Ducati. Να το πάμε και απ' την άλλη. Πόσο ξενέρωτοι είναι οι τωρινοί κινητήρες, ειδικά οι δικύλινοι εν σειρά, που χωρίς τα μπλιμπλίκια, ποιος θα τους αγοράζει. Spoiler alert. Εγώ κάνω το conclusion από την αρχή. Για όποιον βαριέται. Αλλά πρέπει να αναφέρουμε και τις διαφορές. Έχουμε 8 μηχανές στο εξελάκι μας. Έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνει το ρο μέταλλο, έτσι, οι χυτεύσεις και κάποια πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε. Έτσι, γιατί όταν πάμε να αγοράσουμε μια μηχανή, τι είπαμε ότι κάνουμε? Κατ' εμέ. Έτσι. Παίρνουμε αυτή που μας αφήνει ένα χαμόγελο στα χείλη, αυτή που μας γουστάρει και μας αρέσει εξωτερικά με το που τη βλέπουμε, έτσι, και αφήνουμε σε δεύτερη μοίρα τη χρηστικότητα, το αν την έχουμε ανάγκη και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Όσοι παίρνουν μηχανή με τη λογική, είναι συνήθως κάτι το οποίο είναι χρηστικό, έτσι, και τους χρησιμεύει για την καθημερινότητά τους ή για τη δουλειά τους ή για το χόμπι τους. Εγώ, από την εμπειρία μου, αυτή που έχω, προτείνω στον κόσμο να παίρνει αυτή που γουστάρει. Λάθη και σωστά, για μένα δεν υπάρχουν στα γούστα. Τουλάχιστον στην αγορά αυτό που γουστάρουμε. Γιατί αν είναι να οδηγάς κάτι που δεν γουστάρεις και να έχεις δώσει και λεφτά, εμένα έτσι τουλάχιστον, εμένα προσωπικά δεν μου κάνει. Αν έχεις τώρα τη δυνατότητα να έχεις το ξενέρωτο το γάιδαρο στο πάρκινγκ σου, να το έχεις για κάθε μέρα και να έχεις και αυτό που γουστάρεις για τα γούστα σου, οκ, πάσω. Παρόλα αυτά, επειδή θα το πούμε και μέσα στο live, εμένα μου αρέσει να πηγαίνω στη δουλειά με στυλ. Μόνο κάποιες περιόδους της ζωής μου πήγαινα με παπάκι και αυτό για οικονομικούς λόγους. Όταν δεν είχα οικονομικούς λόγους πήγαινα με στυλ. Όταν λέω με στυλ, με τη μηχανή που γούσταρα, ρε παιδάκι. Πάνω από 600-700 κυβικά. Λοιπόν, θα τα πούμε αυτά στο live. Να αρχίσουμε όμως, να δούμε τι θα κάνουμε, τι θα μιλήσουμε.
Ας αρχίσουμε με το εξελάκι μας για να το ανοίξουμε και να πάμε πάλι σαν να είμαστε παιδιά, γιατί παιδιά είμαστε. Πού είναι το εξελάκι μας, γιατί δεν έχει ανοίξει. Ποιος μας το πείσε. Οκ. Ναι. Λοιπόν, το έχουμε ανοίξει εδώ στην σελίδα στη ροή μας. Λοιπόν, βάζω και εδώ στη συζήτηση. Τι έγινε, παιδιά? Γιατί με πετάει? Μάλιστα. Να καλέσουμε τους φίλους μας. Λοιπόν. Κάνουμε και μια μικρή περιγραφή στο chat. Και φύγαμε. Πού είχαμε μείνει? Αναλύσαμε λοιπόν από αυτές τις 8 μηχανές, από τη μία που έχουμε και από τις άλλες 7 που οδηγήσαμε, το κόστος συντήρησης και χρήσης. Δείτε το live, εντάξει. Κόστος συντήρησης σε σέρβις, κόστος συντήρησης σε λάστιχα, έτσι, κόστος κατανάλωσης σε ένα μεγάλο ταξίδι και σε μία μηνιαία κατανάλωση, ξεχωριστά. Spoiler alert, μπουρμπουτσαλιές. Αφήστε τα κυβικά. Δεν γίνεται οικονομία. Άμα θέλετε να κάνετε οικονομία, θα πάρετε παπί. Αν θέλετε να είσαστε οικονόμοι, θα πάρετε παπί. Λοιπόν, όλα τα άλλα έχουν την ίδια τιμή. Όλα τα άλλα έχουν την ίδια τιμή. Δεν με πιστεύετε? Βάλτε κάτω τους αριθμούς και συγκρίνετε τα. Δείτε το live που κάναμε. Δεν είναι κακό. Είπαμε και εγώ με παπί πήγαινα για οικονομικούς λόγους για μια περίοδο της ζωής μου. Παιδιά, δεν είναι υποτιμητικό το παπί. Δεν μπορώ να καταλάβω τι ζόρι τραβάνε κάποιοι με τα παπιά και τα 125 και τα 200. Μηχανάκια είναι και αυτά. Δεν κατάλαβα. Το έχετε, κάπου που το πέτυχα ένα short που ήταν πώς αντιμετωπίζει, λέει, 1.000 μηχανή όταν βλέπει κάποιον με 125 κυβικά που του λέει πάμε και τον χειροκροτάει και το ένα και το άλλο. Για μένα είναι περηφάνεια και τους θαυμάζω τους ανθρώπους, γιατί έχω περάσει και εγώ από αυτό και όπως όλοι μας, όσοι χρησιμοποιούν όχι μόνο στην καθημερινότητά τους, αλλά να πάνε και το ταξιδάκι τους με το 125. Ούτως ή άλλως εγώ έχω πει με το που βγήκαν αυτά τα 150-185 τα παπιά, ότι αυτό είναι το τέλειο όχημα. Με 120, δεν τα έχω καβαλήσει, με 120 ταχύτητα σταθερή οργώνει σε όλη την Ελλάδα και όλη την Ευρώπη. Όλη την Ελλάδα, αν μπορούν να κάνουν μία μέση διαδρομή 100 με 200 χιλιόμετρα πριν σταματήσουν non-stop με 100-120 χιλιόμετρα, είναι το τέλειο όχημα. Και αν έχουν βέβαια και την παθητική ασφάλεια και την ενεργητική που έχουν οι μηχανές, έτσι. Δεν τα έχω δοκιμάσει, δεν γνωρίζω. Πάμε λοιπόν στη συζήτησή μας. Πάμε να δούμε τι λέει το εξελάκι μας. Για πάμε. Λοιπόν... πού πήγε? Γάμο, το κλείσαμε. Λοιπόν, θα το βρούμε, δεν είναι τίποτα. Εξελάκι. Πού είναι το εξελάκι μας? Να το. Έτσι το έχουμε συμμετοχήσει. Το έχουμε αποθηκεύσει. Λοιπόν. Άρα, τα έχουμε πει όλα. Τι έχουν μείνει? Κάποια στοιχεία τα οποία οι αντιπροσωπείες βάζουν στα φυλάδια τους και πολλοί τα προσπερνάνε. Ή τουλάχιστον οι αρχάροι ή αυτοί που πάνε εντελώς συναισθηματικά. Αγοράζω αυτό που γουστάρω και δεν με ενδιαφέρει και ούτε το bore stroke, ούτε το length,
width, ούτε το height, τίποτα, ούτε το seat height, τίποτα. Έκατσα, κούμποσα, μ' αρέσει, τέλος, γεια σας. Αλλά πάμε να δούμε λίγο τι είναι αυτά. Λοιπόν, για τα tank είπαμε, για το clearance είπαμε, για το caster είπαμε. Πάμε λοιπόν, capacity, bore stroke και compression ratio. Τι είναι αυτά τώρα, που τα έχουν όλοι στα φυλάδια τους. Για πάμε να δούμε. Ο κινητήρας. Στην ουσία, τι είναι ο κινητήρας. Ο κινητήριος πυρήνας, ρε παιδί μου. Ο οδηγικός χαρακτήρας μιας μηχανής. Όπου βλέπετε και γράφει bore stroke, είναι ο οδηγικός χαρακτήρας μιας μηχανής. Θα μου πεις τι εννοείς, τι εννοώ. Τι σημαίνει το bore stroke αυτό που κοτσάρουν εκεί πέρα. Είναι μεγάλη διάμετρος, το bore, έτσι, και μικρή διαδρομή του πιστονιού. Έχουμε τη διάμετρο και τη διαδρομή του πιστονιού. Έτσι πηγαίνει. Το stroke. Μην είσαστε πονηροί, να φύγετε από το λέει. Λοιπόν, και έχουμε από τη μια πλευρά το over square, το short stroke και το long stroke, το square. Τι σημαίνει αυτό, έτσι, πάμε να δούμε τα νούμερα. Για πάμε να δούμε τα νουμεράκια. Για πάμε. Για πάμε να δούμε πώς θα νιώθουμε τη μηχανή στο χέρι μας. Έτσι. Πώς θα τη νιώθουμε τη μηχανή στο χέρι μας. Έχουμε ανοίξει πολλές σελίδες και χαωνόμαστε. Αλλά, Africa Twin. Θα αρχίσουμε από αυτούς. Τι να κάνουμε τώρα, Africa Twin. Κοίτα εδώ τι έχουν κάνει ρε οι άνθρωποι. Τρελάθουμε. Bore stroke 92 επί 81,5. Μετά πάει το MTX το 1000 με 95,2 επί 70,4. Μετά στα 798 κυβικά το 800 το Dodge 84 επί 72 και το κλέ το 570 επί 58,6. Τι σημαίνουν τώρα όλα αυτά? Για πάμε να εξηγήσουμε τι σημαίνουν τώρα όλα αυτά, έτσι. Να πάμε και στα street, πριν συνεχίσουμε. 948 σε τα 2 Z900 με 73,4 επί 56. Και στα 649 κυβικά το CB το 6,5 το R, 650 cc R, είναι 67 επί 46. Και το ταπεινό το δικό μου, το χαμομηλάκι, στα 781,7 cc, με bore stroke 72 επί 48. 48. Τι λέει φίλε, έχω 48 εγώ stroke, Οκ. Γι' αυτό λυσάει. Θα καταλάβετε τι εννοώ όταν λέω γι' αυτό λυσάει. Πάμε τώρα να ανοίξουμε το άλλο εξελάκι μας, να εξηγήσουμε τι είναι αυτά τώρα που μόλις είπαμε. Είναι μεγάλη διάμετρος, bore που είπαμε, και stroke, η διαδρομή που κάνει το πιστόνι. Τι σημαίνει αυτό, το over square, έτσι. Το over square, ένα over square λοιπόν, bore stroke είναι το Z900, γιατί έχει 73,4, σωστά, ναι, επί 56, να τα θυμάμαι και σωστά. 73,4 επί 56 μιλιμέτρη, πάντα το μιλάμε, έτσι, στις διαστάσεις γενικά στη μηχανή μιλάμε μιλιμέτρη. Ή το Honda, έτσι που είπαμε, CB 650R με 67 και 46. Τι σημαίνει αυτό? Το πιστόνι είναι κοντό και πλατή. Δηλαδή, διανύει μια πολύ μικρή απόσταση μέσα στον κύλινδρο. Επειδή η διαδρομή λοιπόν είναι μικρή,
το μοτέρ μπορεί να στροφάρει ακαριέα στις 10 ή 11.000 στροφές και στις 12. Λέμε το. Έτσι. Και τι έχεις σαν οδηγική εμπειρία? Έχεις ένα μοτέρ λυσασμένο ψηλά, εκρηκτική δύναμη, τρελός ήχος, ιδανικό για σπόρο οδήγηση, για γούστα, τη βρίσκω με το ρίσκο. Στην πόλη όμως πρέπει να παίζει συνεχώς με το σασμάν, γιατί χαμηλά ο κινητήρας νιώθει άδειος. Αυτό είναι το over square ή short stroke. Έτσι, και το καταλαβαίνεις από αυτούς τους αριθμούς. Έτσι. Βλέπεις, είναι 56 mm το Z900 και το Honda CB το 6,5 είναι 46 mm. Το δικό μου, το ταπεινό χαμομηλάκι είναι 72 επί 48. Έχω σχεδόν το bow των Z900 και το stroke μου είναι ίδιο με το CB. Έχω ίδιο stroke με το CB, με ένα 600, με ένα 6,5. Επειδή είναι VTEC, έτσι, θα τα πούμε αυτά. Μεταβλητός χρονισμός. Αυτή είναι τεχνολογία, παιδιά. Αυτά είναι τα μπλιμπλίκα που πρέπει να κοιτάτε. Και τα γκίσμο. Τέλος πάντων, για μένα, έτσι. Ας συνεχίσουμε το like. Φανταστείτε λοιπόν το δικό μου τι γίνεται. Μετά τα 6.200 που μπαίνει το 16βάλβητο. Εγώ που κράσω τα 8βάλβητα, τα δικύλινδρα εν σειρά, μέχρι τα 6.200 δικύλινδρο έχω. Φαντάσου. Τέλος πάντων. Δεν ήξερες, λέει, δεν ρώταγες. Με τιμωρεί ο Θεός. Έτσι λέει είσαι, δεν τα γουστάρεις τα δικύλινδρα. Πάρε ένα VTEC να γουστάρεις. Και όποτε γουστάρεις θα έχεις 6βάλβητο, 16βάλβητο. Αυτό είναι, ρε φίλε. Όποτε γουστάρω είμαι με δικύλινδρο, όποτε γουστάρω είμαι με τετρακύλινδρο 16βάλβητο. Honda, εγγύηση. Δεν ξέρω να το έχει κάνει κάποια άλλη εταιρεία. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Εντάξει, η Yamaha και η Triumph που το παίζουν με τα τρικύλινδρα, προσπαθούν να βρουν τη μέση λύση. Λοιπόν, είπαμε για το oversquare. Πάμε τώρα στη σχολή νούμερο 2, στη δεύτερη σχολή. Square ή long stroke. Έτσι. Δηλαδή, μεγάλη διαδρομή πιστονιού, το λέει, long stroke. Honda Africa Twin 1100, το Adventure, με bore stroke 92 επί 81,5 και με 84 επί 72 mm το Watch το DS το 800 το 6 το Rally. Εδώ το πιστόνι κάνει μεγάλη διαδρομή. Θυμάστε το Κωνσταντάρα με το τουμπου-τουμπου. Δεν λέει τουμπου-τουμπου-τουμπου-τουμπου. Πιστόνια είναι όλα. Απλούστατα εμάς μας αρέσει η εσωτερική καύση. Και το έχουμε κάτω από τα μπουτάκια μας. Από κάτω μας να γουργουρίζουν. Οπότε μεγάλη διαδρομή του πιστονιού. Η οδηγική εμπειρία, αυτό παράγει αυτό που λέμε ροπή. Ας το πούμε, από τα χαμηλά. Ομή ροπή. Από το υπόγειο. Από τα θεμέλια. Το καταλαβαίνεις. Παλιά τρίζανε κιόλας. Τρίζανε. Ήταν κάτι δικύλινδρα. Τα ξεχνάμε τα 800 τα μονοκύλινδρα της Suzuki. Ή τα δικύλινδρα. Τρίζανε τα δημόνια και τα χερούλια. Δεν έχετε ακούσει που λένε περνάνε οι κραδασμοί. Λοιπόν, ροπή λοιπόν από χαμηλά. Η Africa Twin βγάζει 112 νιουτόμετρα. Είναι αλήθεια αυτό? Για κάτσε να δούμε το εξελάκι. Βγάζει, ναι, να δούμε τα bore stroke, να δούμε και τα νιουτόμετρα όμως, έτσι. Βγάζει, πού είσαι νιουτόμετρο? Newton meters, πού είναι, δεν τα έχω βάλει, γιατί, κάτσε ρε παιδιά.
112 βγάζει. Δεν έχω βάλει ροπή, αποκλείεται. Τι είναι, έσβησα τη ροπή. Μισό λεπτό είναι αυτά τώρα που γίνονται στο live. Consumption, caster, trail, ABS, central stand, engine, capacity, compression. Άντε ρε. Μετά το compression το έχω βάλει. Λοιπόν, το bore stroke είναι 92,81,5 στα 1084 κυβικά της Africa Twin με 10,1/1 compression, θα το πούμε αργότερα αυτά. Μπακάλικα έχει καλύτερη καύση ακόμη και σε χαμηλής ποιότητας βενζίνη, adventure, φάση, πας και καλά όπου θες, και είναι και πιο κρύος ο κινητήρας σε μποτιλιαρίσματα και τέτοια. 1100 είναι. Είναι πιο κρύος σε μποτιλιαρίσματα από τον MTX 1000, έτσι, που έχει 13,5/1. Καλά, θα μου πεις αυτός κατάγεται από την Κατέμ. Άκου εδώ compression ratio στο MTX 1000. Άσε που έχει 95,2 επί 70,4. 95 επί 70. Τι έχουν κάνει εκεί πέρα, 13,5/1 compression ratio. Ρίζια. Τι compression ratio είναι αυτό, 13,5/1. Εντάξει, είπαμε. Οκ. 13,5/1 compression ratio, τέλος πάντων. Λοιπόν, για τη CRF λέγαμε τώρα, Ναι, και έχει πόσο νιουτόμετρα, γι' αυτό. Άκου τώρα, Max Torque βγάζει 112 νιουτόμετρα στις 5.500 στροφές. Εγώ μπορώ να πάω διπλάσιες από αυτές. Ποιες διπλάσιες? 2,5 φορές πάνω μπορώ να πάω στροφές από αυτό. Αλλά μετά τις 6.200 είπαμε μπαίνει το 16 βάλβιδο. Έτσι είναι. Έτσι είναι, παιδιά. Γι' αυτό και το άλλο με το 13,5/1 το MTX με το 95,2 επί 70,4 μου βγάζει τα νιουτόμετρά του στα 6.250. Πιο ψηλά. 105 νιουτόμετρα. Αν μου πεις, έλα μωρέ, 7 νιουτόμετρα που τα βλέπεις και φαίνονται. Όχι, δεν φαίνονται. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που ξυλώνουν όλο το χταπόδι και όλη την εξάτμιση, φίλτρο βάζουνε για να δούνε 12 άλογα. Μιλάμε τώρα για 12 άλογα στη ρόδα, έτσι, όχι τι δείχνουν οι μετρήσεις. Στις μετρήσεις μπορεί να σας δείξουν και 100 άλογα. Το θέμα είναι η ρόδα πόσα παραπάνω βγάζει. Για μερικούς αυτά τα 7 παίζουν σημασία. Είπαμε, εμείς εδώ στο κανάλι υποστηρίζουμε ότι όλα αυτά είναι καλά να τα ξέρεις, να ξέρεις πώς θα συμπεριφέρεται η μηχανή σου, αλλά ο τελικός κριτής είσαι εσύ και το τι γουστάρεις και αγαπάς στο μάτι σου και στο χαμόγελό σου. Αν είναι τώρα, θα μου πεις τι καταστρέφεις το live σου, όχι δεν καταστρέφω το live μου. Αν είναι να πάρεις τώρα από Max Torque και Bore Stroke και Over Square και Short Square, πιάσ' τα βγω και κούρευτο. Εκτός κι αν είσαι αγωνιζόμενος και θες να πας σε καμιά συγκεκριμένη πίστα. Αλλά όμως για κάποιο λόγο τα λένε αυτά και καλό είναι αυτοί που μας φτιάχνουν το χαμόγελο και τη γουστάρουμε να ξέρουμε και πώς συμπεριφέρεται. Οπότε, γι' αυτό το λόγο και βγάζει και περισσότερους ύπους. Λογικό είναι να βγάζεις περισσότερους ύπους από το CRF, γιατί μου έχει compression ratio 13,5 γι' αυτό. Έτσι, και μου έχει και 70,4 το stroke σου, με 95,2 το bore. Μεγαλύτερος κύλινδρος, μικρότερη κίνηση, περισσότερες φορές, μεγαλύτερο compression ratio και τι βγάζεις ονομαστικά, έτσι, βγάζεις 11 ύπους παραπάνω σε 1.000 στροφές παραπάνω, δηλαδή 102 στις 7,5 το Αφρικα. Πάντοτε μιλάμε για αυτό που δοκιμάσαμε το 1100, το 19 ρητροχό, το Adventure, με 113 ύπους στις 8.500 στροφές το MTX το 1000, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν τι είναι τι.
έτσι. Long stroke, λοιπόν. Επειδή, λοιπόν, είναι long stroke αυτά, έχουν μεγάλη διαδρομή πιστονιού, έχουν 72 mm, ενώ πριν είχε 46 το CB και 56 το Kawasaki. Έχουν περισσότερη ροπή, παιδιά. Ναι. Και γι' αυτό και το MTX το 1000 πήγε και το έκανε 70. Φανταστείτε, έχει μεγαλύτερο stroke από το MTX το 1000, το DS το 800 το X το Rally. Έχει 72. Τέλος πάντων. Τι είπαμε ότι παράγει ο Miro P, λοιπόν, από τα χαμηλά. Η Africa Twin βγάζει 112 νιουτόμετρα ροπής μόλις στις 5.500 στροφές. Δεν χρειάζεται να ουρλιάζει το μοτέρ. Μήνα τώρα, όταν ακούω τετραβάλβιδο, 16βάλβιδο να ουρλιάζει, μου ανοίγει η καρδιά. Αλλά σε αυτά, λέει, δεν χρειάζεται. Ανοίγεις τον γκάζι με 2.000 στροφές, με τρίτη ταχύτητα μέσα στην πόλη και τσουλάς. Και όντως, τσουλάει σαν τρακτέρ. Τραβάει σαν τρακτέρ. Δεν σκορτσάρει. Οκ. Έχει ο κινητήρας, παιδιά, 1100 κυβικά τώρα του Adventure, του CRF. Έχει φοβερή ελαστικότητα και για ταξίδι και για χρήση μέσα στην πόλη. Εσείς τώρα τι προτιμάτε? Προτιμάτε τα μπαμ από χαμηλά ενός δικύλινδρου? Θα μου πεις, γιατί εσένα δεν έχει μπαμ από χαμηλά? Τι να σου πω. Δεν τα έχω στήσει. Εγώ νομίζω ότι έχω από χαμηλά μπαμ. Έχω και δεν σταματάνε κιόλας. Αυτό είναι το πλάκα. Έχω από χαμηλά μπαμ και δεν σταματάνε. Με το που φτάσω πάνω από τις 5.000 στροφές, είναι λες και ανοίγει το πηγάδι, λες και ανοίγουν οι παράδεισοι. Ξαναφεύγει, λες και είναι σε στάση. Είναι το VTEC αυτό το τρίκ που έχουν κάνει οι Τζαπανέζοι. Λοιπόν, εγώ λοιπόν προτιμώ ένα ουλιακτό ενός τετρακύλινδρου. Το έχω δοκιμάσει και αυτό το. Εντάξει. Είπαμε, είναι αναλόγως τι σου κάνει να χαμογελάς, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι στην ουσία, έτσι, αυτή είναι η διαφορά. Οκ. Κάτσε να δούμε κιόλας αυτό. Διάμετρος κυλίνδρου, το μπορ και το stroke είναι η διαδρομή του πιστόνιου που κάνει, έτσι. Είπαμε και τις γεωμετρικές διαστάσεις των μηχανών στο προηγούμενο live. Τώρα λέμε για τις γεωμετρικές διαστάσεις του κινητήρα. Τώρα πάμε να δούμε και τα άλλα. Να δούμε και τα άλλα. Λοιπόν, να συγκρίνουμε, όπως είπαμε, το Z900 με το δικό μου. Πάμε να το συγκρίνουμε. Το Z900 έχει 73,4 επί 56 και τα δύο. Και τα δύο. Είτε το RS είτε το απλό το Super Naked, την ίδια διαδρομή έχουν. Δηλαδή ο κίνδυνος είναι 73,4 mm και 56 mm είναι η κίνηση που κάνει το πιστόνι μέσα στο κύλινδρο. Τι είπαμε, επειδή το πιστόνι κάνει μικρή απόσταση, ο κινητήρας μπορεί να ανεβάσει στροφές πάρα πολύ γρήγορα και με ασφάλεια. Αυτό που είπαμε ότι ριλιάζουν οι τετρακύλινδροι. Πάμε να δούμε άλλο παράδειγμα. Να δούμε το Africa Twin με το Kawasaki τώρα, όχι με το Watch. Το Kawasaki έχει 70 επί 58,6. Γι' αυτό σας είπα ότι, θυμόσαστε σε ένα προηγούμενο live, ότι και το Kawasaki έχει ροπή από χαμηλά. Είναι λογικό. Έχει 70 επί 58,6 bore stroke. Είναι λογικό. Με αυτή τη γεωμετρία που έχει ο κυλίνδρος του, είναι λογικό. Άσχετα αν είναι 500 κυβικά, ούτε καν. Είναι 450 κάτι. Λέει 500 το λένε. Λοιπόν,
Καταλάβαμε τι είναι το bore και τι είναι το stroke. Είναι πολύ απλό. Μην μείνουμε σε αυτό. Έτσι, να πάμε στη συμπίεση. Να πάμε να δούμε γιατί μας λένε και για συμπίεση. Άρα, αν είναι, πάμε λίγο εδώ πάλι να ανοίξουμε το εξελάκι μας. Αν έχει μεγάλη διάμετρο το πιστόνι μας, bore, και μικρή διαδρομή το πιστόνι, stroke, έτσι, τι σημαίνει? Ότι ο κινητήρας στροφάρει ακαριέα παράγοντας εκρηκτική δύναμη ψηλά. Ιδανικό για σποροδήγηση, αλλά απαιτεί συνεχείς αλλαγές ταχυτήτων μέσα στην πόλη. Εδώ είναι που έρχεται η ηλεκτρονική βοήθηση και το DCT, που μερικοί προτιμούν και λένε δεν τα αλλάζω και δεν το κάνω και δεν το ράνω. Να το κρατήσετε. Εγώ το ξαναλέω και σε αυτό το live, το DCT, και θα το πω για να μην παρεξηγηθούν, θα το εξηγήσω τι εννοώ, είναι η πρέζα του μοτοσυκλετισμού. Κοντεύω τα 50, έμαθα να οδηγάω με κλατς, με lever clutch, να ελέγχω τη μηχανή από εδώ και να απομονώνω τις ταχύτητες, άσχετα αν δεν το κάνω τόσο ακριβές ή τόσο γρήγορα όσο ένας υπολογιστής, λογικό είναι, αλλά γιατί το λέω πρέζα του μοτοσυκλετισμού, σε χρόνο ντετέ ξεχνάς να οδηγάς. Τέλος. Τέλος. Ξεχνάς να οδηγάς. Αφαιρείσαι και ο εγκέφαλός μου μαστουριάζει, χασμουριόμουν. Επειδή δεν έκανα τίποτα, είχα μόνο αυτό εδώ. Τι είναι, δεν θέλω, άμα είναι, παίρνω ένα τσάλινο κουτί, έτσι, με αυτόματο, 2 λίτρο και πάω και κρουζάρω. Δεν θέλω τα amenities του αυτοκινήτου στη μηχανή. Άμα ήθελα τα amenities του αυτοκινήτου στη μηχανή, θα παίρνα αυτοκίνητο. Εγώ έτσι το βλέπω, μπορεί να κάνω λάθος. Είπαμε, χτύπα ξύλο, μη μου βγει καμιά τενοντίτιδα και αναγκαστώ να είμαι με DCT. Οκ, να το καταλάβω. Αλλά τώρα απορώ, χωρίς να έχω και εμπειρία, πώς θα είναι στο χώμα το DCT ή οποιοδήποτε DCT. Λέμε, δεν στοχοποιούμε τη Honda. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Ούτως ή άλλως κοντάκια είναι. Απορώ δηλαδή και τα αυτόματα που βγάζει τώρα η Yamaha, που προσπαθεί να βγάλει η BMW. Απορώ. Λογικά θα το έχουν ξανακάνει στο παρελθόν. Τι να πω. Οι γενιές αλλάζουν. Όταν θα φύγει η γενιά του παππού μου, που έχει αρχίσει να φεύγει, όταν θα φύγει η γενιά των μπαρμπάδων μου και των πατεράδων μας και των μανάδων μας, που σιγά σιγά έχουν αρχίσει να φεύγουν, και όταν θα φύγει και η δικιά μας γενιά, δηλαδή σε 60 χρόνια από τώρα, ναι, ίσως οι νέες γενιές από το marketing να έχουν, όχι αποχαυνωθεί, δεν είναι θέμα αποχαύνωσης, να έχουν συνηθίσει. Οπότε να έχουν ξεχάσει πώς είναι να ελέγχεις ή να μαρσάρεις μία μηχανή με συμπλέκτη και να θεωρούν φυσιολογικό να είναι αυτόματο σαν σκουτεράκι και να μην τους ενδιαφέρει και να σου λέει ότι εγώ θέλω το thrill της ταχύτητας, να παίρνω τις στροφές, να μην σπινιάρει ο τροχός, να μην έχω πάθει, ρε άνθρωπε, τα ατυχήματα που έχεις πάθει εσύ. Θα τα πούμε και αυτά, γιατί όντως εγώ, αν είχα κάποια ηλεκτρονικά βοηθήματα, μπορεί, δεν ξέρουμε, μπορεί τα ατυχήματα που έχω πάθει να μην τα είχα πάθει. Έτσι, ας συνεχίσουμε λοιπόν. Τι κάνει λοιπόν στο oversquare? Ο κινητήρας στροφάρει ακαριέα, έτσι, εκρηκτική δύναμη ψηλά, ιδανικό για σποροδήγηση και απαιτεί συνεχείς αλλαγές ταχυτήτων στην πόλη. Εγώ με το με το δικό μου, με το Z900 και με το CB το 6,5 το E-Clutch, μια πέμπτη κουμπώνεις, βάζεις το χεράκι εδώ και πηγαίνεις. Easy rider.
Εννοείται τώρα σε πυκνή κίνηση θα ανεβοκατεβάζει ταχύτητες. Θα σου πω, τώρα που ήμουν στην κίνηση με το VFR, γιατί εμείς ούτε δείκτη ταχυτήτων δεν έχουμε. Εμείς έχουμε συνηθίσει να οδηγάμε ούτε με δείκτη, δεν ξέρουμε τι ταχύτητα έχουμε. Βασικά ξέρουμε, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι σε ύψιστη επαγρύπνηση. Ήρθε και η γάτα. Πλέον δεν κουτσένει, γίνει λίγο καλύτερα, εντάρκει. Και εγώ νόμιζα ότι είχα πρώτη και ξεκίνησα και λέω, γιατί μαρσάρω περισσότερο, λέω, για να ξεκινήσω. Λες να έχει φύγει καμιά ντίζα. Και τότε πήρα πρέφα ότι είχα πρώτη, γιατί είχα Δευτέρα. Σταμάτησα, δεν κατέβασα και άνοιξε κατευθείαν το φανάρι. Εγώ δεν πατάω φρένο, σταματάω με φρένο κινητήρα, τα έχουμε πει αυτά. Σταμάτησα, δεν κατέβασα πρώτη νεκρά και μου άνοιξε κατευθείαν τέτοιο. Και από στάση νεκρά, άφησα το τέτοιο, τσούλησε η μηχανή. 800 κυβικά, παιδιά. Από 800 και πάνω και με τρίτη ξεκινάς. Λοιπόν, οπότε αυτό το ότι θέλει συνεχείς αλλαγές ταχυτήτων στην πόλη, μόνο σταμάτα ξεκίνα και αυτό σε πολύ πυκνή κίνηση. Δεν θα γίνεις και τελιβεράς με χιλιάρα. Το square, το long stroke, τι είπαμε ότι είναι, μεγαλύτερη διαδρομή πιστονιού, έτσι. Έχει δηλαδή bore 92, βλέπω εδώ. Κολλάω, παιδιά. Έλα. Ο κύλινδρος έχει, πόσο είπαμε ότι είναι, 92 και 81,5 είναι το πιστόνι. Εντάξει. Δηλαδή η κίνησή του είναι 81 mm και το άλλο 56. Έχει 25 mm περισσότερο κίνηση. Δεν θα έχει και περισσότερο ροπή, αλλά πολύ πιο χαμηλά. Μόνο το κλέτο 500 φτάνει το Z το 900. Το κλέτο 500 είναι 70 επί 58,6 και το Z900 είναι 73,4 επί 56. Πολύ κοντά τα μιλιμέτρα. Έχει 3 mm παραπάνω κύλινδρο σε φάρδο στο Z900 και το κλέτο 500 2,6 mm περισσότερη διαδρομή. Θα μου πεις τι σας λέω τώρα. Δεν πειράζει, ωραία είναι αυτά. Περνάμε ό,τι μαθαίνεις, λέει, καλό είναι. Λοιπόν, και τι κάνει λοιπόν το square, το long stroke. Το ένα είναι το over square. Το είπαμε. Αυτό είναι το square. Γιατί λέγεται square, παιδιά, άμα δείτε τις διαστάσεις, το bore με το stroke σχεδόν είναι ίδια, δηλαδή 92-81, 70-58,6, έχουν 10 με 15 mm διαφορά, γι' αυτό το λένε square, έτσι. Κανονικά long stroke λέγεται το εσείς για να καταλαβαίνετε. Τι είπαμε ότι έχει αυτό, υψηλή ροπή από χαμηλό εύρος στροφών, εξαιρετική ελαστικότητα και άνεση στις καθημερινές μετακινήσεις χωρίς κρέμασμα, έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι η συμπίεση. Λοιπόν, CF Moto 1000 MTX 13,5 προς 1. Υψηλή συμπίεση. VS Africa Twin 10,1 προς 1. Φυσιολογική συμπίεση. Χαμηλή συμπίεση. Εγώ θα το πω συμπίεση Honda. Αυτό λένε μωρέ, δεν σπάει, δεν χαλάει, αλλά άλλες χυτεύσεις και μέταλλα τότε, άλλες χυτεύσεις και μέταλλα τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω, άλλες χυτεύσεις. Δεν ξέρω, γιατί είναι και παρεξηγητιά. Οι Αφρικανοί είμαστε παρεξηγησιάριδες, να το ξέρετε. Και εγώ Αφρικανός ήμουνα. Αλλά είπαμε, είχα την original, τη γνήσια, όχι την imitation, αυτή που έχει πάρει Rally Dakar, αυτή που είχε V κινητήρα. Όχι την κύλινδρο εν σειρά που τις έχουν φορτώσει 1 τόνο μπλιμπλίκια για να πουλάει. Γιατί άμα βγάλεις τα μπλιμπλίκια, δεν πουλιέται κανένας την κύλινδρο σε σειρά. Εγώ, η δικιά μου γνώμη είναι αυτή, ότι αν
βγάλετε όλα τα μπλιμπλίκια από τους δικύλινους εν σειρά και σας πούνε να το μηχανάκι, το παπάκι, πάρτε το, να γράφει Honda, να γράφει CF Moto, MTX 1000 και του βγάλουν τα μπλιμπλίκια, δεν πας πουθενά. Γι' αυτό του έχουν τόσα μπλιμπλίκια. Γιατί νομίζετε? Είπαμε, είναι οι πιο ξενέρωτοι κινητήρες. Για μένα, έτσι. Το ξαναλέω, μην παρεξηγήσετε. Λοιπόν, τι σημαίνει? Προσφέρει κορυφαία θερμοδυναμική απόδοση, το 13,5/1, καριέρα απόκριση στον γκάζι και οικονομία υποπίεση. Όμως παράγει πάρα πολύ ζέστη στην πόλη και απαιτεί εκατοστάρα βενζίνη. Έχουμε ακούσει ιστορίες, βλέπα κάτι παιδιά που είχαν πάει, λέει, στο Μαρόκο και είχαν σταματήσει, λέει, με τους δούκες, δεν ξέρω εγώ, με κάτι κατέμ που είχαν πάει. Ο άλλος, λέει, είχε πάει και με διάφορες. Ο άλλος είχε πάει με εξτή, ο άλλος είχε πάει με παπάκι. Έχουμε ακούσει πολλές ιστορίες. Και εκεί πέρα οι βενζίνες, άμα χαθείς, λέει, και λίγο στην έρημο, δεν είναι και ιδιαίτερα καλής ποιότητας. Το ίδιο έχουμε ακούσει και για τα Ιμαλάια και τώρα δεν ξέρω πώς θα κάνουν αυτές τις διαδρομές και δεν θα παραμείνουν μέσα στον πολιτισμό της Ευρώπης. Ακόμη και Ρωσία να πας, δεν υπάρχει κακής ποιότητας βενζίνη. Τουρκία έχω ακούσει ότι έχουν πολύ καλύτερη ποιότητα από εμάς. Οπότε πρέπει να φύγεις από τα στενά όρια της Ευρασίας, ας πούμε, βάζοντας μέσα και τη Ρωσία και την Τουρκία, για να βρεις ίσως κακής ποιότητας βενζίνη. Οπότε, τι σου λέει? Ότι είναι ιδανική για ταξίδια, γιατί έχει ανθεκτικότητα σε κακά καύσιμα, η χαμηλότερη συμπίεση, δηλαδή της Africa Twin, το 10,1/1. Αν πάρουμε και τον παράγοντα που λένε και εμείς, οι υπεύθυνες δηλώσεις του κράτους, ότι 4 λέει ή 5 ή παραπάνω, θα βάλουν 4 για να μην προσβληθεί κανένας. 4 στα 10 λέει πρατήρια, με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, είτε μέσω νοθευμένης είτε μέσω πίεσης αέρα, κλέβουν. Νοθεύουν, ρίχνουν τον καταναλωτή. Επίσημα στοιχεία τα λένε αυτά. Οπότε σε αυτό εδώ είναι λίγο νικητής το Africa Twin. Πάμε να δούμε τις συμπιέσεις, τι μας λέει το εξελάκι. 10,1/1 τα Honda. Δηλαδή του 26 το CB το 6,5 και το CRF το 1100L, 10,1/1. Το δικό μου που είναι 25 ετίας, 25 χρονών μηχανή, πλησιάζει τα 900 γιατί ανεβαίνει σε κυβικά μετά αναγκαστικά. Δηλαδή και πάλι εκεί η Honda 11,6/1. Ενώ η Kawasaki 11,8/1. Θα μου πεις, τα 0,2 σε νιάξανε. Για αυτά τώρα μέσα μιλάμε για γεωμετρία μηχανής, έτσι, και για compression ratio και bore stroke. Όχι σε μιλιμέτρ, σε νάνο μιλιμέτρ παίζουν αυτοί εκεί πέρα. Ένα λάθος να γίνει και ο κινητήρας έγινε ρίζια. Γι' αυτό και πολλοί φοβούνται τα υψηλά τα compression. Δηλαδή το 13,5/1, τι μας λέει εδώ το εξελάκι, ότι προσφέρει κορυφαία θερμοδυναμική απόδοση, ακαριαία απόκριση στον γκάζι και οικονομία υποπίεση. Άσχετα που λέει ότι παράγει πολύ ζέστη στην πόλη και απαιτεί εκατοστάρα βενζίνη, εγώ θα σου πω επίσης ότι όσοι κινητήρες έχουν πολύ υψηλή συμπίεση, έχουν και μικρότερο χρόνο ζωής από έναν που έχει 10,1/1. Αν μου πει, να την παντρευτώ, τι παίρνω. Γι' αυτό σας λέω ότι εδώ αυτό το κανάλι θα αναφέρουμε αυτά ως απλά ενημερωτικά στοιχεία, να καταλάβουμε πώς είναι η γεωμετρία της μηχανής μας, πώς είναι η γεωμετρία του κινητήρα μας, και λέω πάλι, δεν μας ενδιαφέρει τίποτα από αυτά. Σε κάνει να χαμογελάς, κυρία μου και κυριέ μου? Ανεβαίνεις πάνω και τη γουστάρεις? Δεν με νοιάζει, ας είναι και 100 χρονών.
Δεν με νοιάζει. Με λάδι να κινείται, δεν με ενδιαφέρει. Σε κάνει να χαμογελάς. Γουστάρεις. Άμα δεν γουστάρεις, τι την έχεις. Έχουμε ό,τι γουστάρουμε. Μην ακούτε κανέναν. Αν πάτε να πάρετε κάτι μόνο και μόνο από αυτά που δείχνουμε εδώ πέρα και λέμε, επειδή έχει υψηλότερο compression ratio και επειδή έχει 1.000.000 μπλιμπλίκια, ζήτω που καήκαμε. Ζήτω που καήκαμε. Αν δεν κάνει τούκου η καρδιά σου όποτε τη βλέπεις, ζήτω που καήκαμε. Τι, εκτός αν δίπλα σας έχετε ανθρώπους και τους μιλάτε, οι οποίοι είναι ξενέρωτοι. Τους βλέπεις και λες, οκ, εντάξει, αλλά είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι τόνα, είναι τ' άλλο, έχει και κλάτς, έχει και κλούτς και έχει και αυτό. Αυτός που συζητάς και είσαι μαζί του, γουστάρεις να είσαι μαζί του. Πραγματικά, σηκώνω τα χέρια ψηλά στο μάρκετινγκ. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, με όλα αυτά που είπαμε, γι' αυτό όταν βλέπεις ένα μοντέλο, είπαμε λοιπόν, σχέση συμπίεσης και θερμοδυναμική. Αυτό είναι, παιδιά, το compression ratio, αυτό είναι. Και το bore και stroke. Όλα αυτά συνδυάζονται μεταξύ τους. Υπάρχει και ένας τύπος, δεν πρόκειται να το πω. Αυτά είναι βλακίες. Έτσι. Λοιπόν, απλούστατα να πούμε ότι, τι μας λέει εδώ το εξελάκι, το CF Moto δίνει 113 κιλά που είπαμε στα 946, με ακαριαία απόκριση στον γκάζι και χαμηλότερη κατανάλωση όταν το πιέζεις. Γι' αυτό λέγανε οι άλλοι στο συγκριτικό ή BB Ride, πώς λέγεται, δεν ξέρω εγώ τι, ότι σε οποιαδήποτε χρήση κάνεις κάναμε όσο καν την πιέζαμε έβγαζε 4,9. Είπαμε, εγώ αυτά τα ακούω VRC. Μπήκατε στις σελίδες της Watch και της CF Moto να δείτε αν βάλανε στοιχεία για τις μηχανές τους. Caster, trail και κατανάλωση. Με ακούνε στη CF Moto και στη Watch. Caster, trail και κατανάλωση. Και θα την ξανακάνω την ερώτηση. Συγγνώμη για την παρένθεση. Έρχεται ένα προϊόν. Όλοι οι άλλοι το φέρνουν με ειδικά χαρακτηριστικά και ξέρουν και λένε στον κόσμο. Caster, trail και κατανάλωση. Εσείς όταν το παίρνετε το προϊόν και το κάνετε εδώ εισαγωγή, ο εισαγωγέας papiers δεν σας δίνει. Σας στέλνει ένα προϊόν και δεν ξέρετε τι caster και trail κατανάλωση έχει το όχημα που φαίνεται μέσα. Θέλω αύριο να έρθω να πάρω ένα 1000 MTX. Θέλω να μου πείτε τι caster έχει, τι trail έχει και τι κατανάλωση. Όχι σε αυτούς που το δώσατε για δοκιμή. Με papiers. Με papiers. Τι να πω. Συγγνώμη για την παρένθεση. Συνεχίζουμε. Το παράδειγμα που λέγαμε. Ένα μοτέρ με 13,5 προς 1 συμπίεση είναι εξαιρετικά ευαίσθητο στην ποιότητα της βενζίνης. Αν βάλεις νοθευμένη 95 από ένα ύποπτο βενζινάδικο, θα ακούσεις τα λεγόμενα πυράκια, προανάφλεξη. Απαιτεί εκατοστάρα βενζίνη για να δουλέψει σωστά. Το είπαμε αυτό, έτσι. Απ' την άλλη, η Africa Twin είναι ένα κρύο και γαϊδουρινό μοτέρ. Δουλεύει ξεκούραστα, δεν ζεσταίνεται υπερβολικά στο σταμάτα ξεκίνα και το κυριότερο, αν ταξιδέψεις από απομακρυσμένα μέρη και βρεις βενζίνη της κακιάς ώρας, το μοτέρ θα την καταπιεί χωρίς να παραπονεθεί καθόλου. Και είπαμε όμως ότι παρόλο που έχουν πάει Μαρόκα και Μαλάια με κάτι κατέμ, είπαν ότι βάλανε κουκουρούκου βενζίνες και ότι τις έκαψε κανονικά. Μας είπαν αν έκανε πυράκια, μας είπαν ότι τις έκαψε κανονικά. Μπορείς να πάρεις και βελτιωτικά μου φαίνεται μαζί σου, άμα βγαίνεις σε τέτοιες καταστάσεις, να ρίχνεις το ντεπόζιτο. Αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, πάμε πάλι στο εξελάκι μας. Η αλήθεια των αριθμών. Οι αριθμοί δεν λένε
ποτέ ψέματα. Έτσι. Και εμείς είμαστε όχι της σχολής των αριθμών, είμαστε της σχολής της καρδιάς. Αλλά για να φτάσεις στη σχολή της καρδιάς πρέπει να ξεκινήσεις από εδώ και όχι το αντίστροφο, γιατί εδώ είναι το παράδοξο αυτό που λέμε, ναι, να πάρεις αυτό που αγαπάς και γουστάρεις, αλλά ξεκίνα πρώτα από εδώ. Μάθε να διαβάζεις τους αριθμούς, να έχεις γνώση, να μην σου πουλάει οποιοσδήποτε το οτιδήποτε. Και απλά, όπου δεν μπορείς να βρεις αριθμούς, πάμε παρακάτω. Έτσι. Εκτός κι αν εσείς, ρε παιδί μου, παίρνετε ένα ηχείο, παλιά που παίρναμε στερεοφωνικά, και δεν θα σας ενδιαφέρει να μάθετε πόσα βάτ είναι το ηχείο, το παίρνατε έτσι, κουκουρούκου. Για φαντάσου να παίρνεις ηχείο χωρίς να ξέρεις πόσα βάτ είναι, και εγώ μου. Για την παρένθεση. Ναι, εμείς από εδώ και πέρα εδώ στην Ελλάδα θα το κάνουμε νόμο. Θα πουλάμε ηχεία χωρίς να ξέρουμε ούτε την νομικότητα του ηχείου, τα ΟΜ, ούτε τα βάτ. Γιατί έτσι γουστάρουμε. Ηχείο παίρνεις. Θα σου λέμε όλα τα υπόλοιπα. Πάμε. Honda Africa Twin 1100 ES, το Adventure του DCT, 1084 cc, κυβικά, 92x81,5 mm. Άρα τι είπαμε, το board to stroke, αφού είναι κοντά αυτοί οι αριθμοί είναι στο square, πάνε στο square, πάνε δηλαδή στο long, γιατί είναι 81,5 ρε παιδιά, το καταλαβαίνεις, είναι long, αλλά είναι και πολύ κοντά στη τιμή του bore, του κυλίνδρου. Εντάξει, με 10,1 προς 1 συμπίεση και γι' αυτό και βγάζει τα απλά, τα 102 ύπους στις 7.500 στροφές. Μια χαρά είμαστε, παιδιά. Δεν χρειάζεσαι παραπάνω. Από 100 ύπους παραπάνω δεν χρειάζεσαι. Αυτά είναι μόνο για το καφέ. Να το ποιος έχει μεγαλύτερη την υποσύνη. Τίποτα. Αυτά είναι βλακίες. 112 νιουτόμετρα. Μια χαρά είσαι. Στις 5,5. Full. 2,53 κιλά. Δεν φαίνονται καθόλου. Δείτε το βίντεο που την οδήγησα. Εγώ κάποια πράγματα στο βίντεο μπορεί να σας φαίνονται αστεία και αφελή, αλλά τα κάνω επίτηδες. Κάνω πραγματική χρήση σε πραγματικές συνθήκες. Μπήκα μέσα σε 2 στενά και τη μηχανή τη τσούλαγα. Την Adventure, τα 253 κιλά, τη τσούλαγα με τα πόδια. Μπείτε να δείτε. Όχι με παντόφλα καθλητικό, με το ποτάκι μου, έτσι. CF Moto 1000 MTX. Με 946,2 cc. Αυτοί τώρα έχουν ανεβάσει το bore, το κύλινδρο, 95,2, είναι 3 mm πιο πάνω, είναι σχεδόν 3,5 mm πιο πάνω. Να έλα να σε δουνε κιόλας. Να, εδώ κούτσενε. Τη βλέπετε, εδώ το ποδαράκι της ακόμη το κρατάει. Έλα, εντάξει, συγγνώμη. Ακόμη το κρατάει. Μη, ψάχνει φαγητό. Της έχω πάρει μια τροφή με ρέγγα μέσα, με γεύση και δεν τη γουστάρει καθόλου. Σκυλοβρωμάει. Ας πάμε. Λοιπόν, ευτυχώς είναι καλύτερα το γατί. Πάμε, CF Moto 1000 MTX. Είπαμε, 95,2. Ο κύλινος είναι 3,5 σχεδόν μιλιμέτρα παραπάνω, μεγαλύτερος, παιδιά. Αλλά τι έχει κάνει τώρα το stroke, επειδή έχει πάρει όλο αυτό το DNA της KTM, το Ready to Race, είναι 70,4 mm. Είναι 11,5 mm λιγότερο από την Αφρικα. Είναι μικρότερο και από το DS800 το ραλί. Είναι μόνο 16 mm παραπάνω από το Καβασάκι το Z900. Και αυτό είναι κατεμίσιο, κατεμίζει. Εντάξει, CF Moto το ξέρουμε αυτό, έτσι. Με 13,5 προς 1 συμπίεση και εννοείται, άρα θα βγάλει παραπάνω ύπους, έτσι. Γιατί κατεμίζει, σχεδόν αρχίζει και γίνεται σπορ. Ναι, με 70,4 stroke, διαδρομή δηλαδή του
του πιστονιού στις 8.500. Παραπάνω στροφές. Γιατί τι είπαμε, όταν δεν είσαι square long stroke και αρχίζεις και κατεβαίνεις, αρχίζουν και κατεβαίνουν τα μιλιμέτρα της κίνησης του stroke, ανεβαίνουν οι στροφές και οι ύποι που θα αποδώσεις. Γι' αυτό λοιπόν 102 ύπους βγάζει το Honda και 113 στο χιλιάρι το MTX. 12 ύπους. Ανεπαίσθητη. Εγώ αυτό που στέκομαι είναι ότι το ένα έχει 13,5 προς 1 συμπίεση. Από περιέργεια, έτσι. Να δω τι συμπίεση έχει η μηχανή που έχουμε, το περίμενα. Λέω θα έχει. Έλα. Σέρνετε λίγο το ίντερνετ σήμερα ή μου φαίνεται. Για να δω. Έχουμε πρόβλημα με το LED, παιδιά, να αποσβήνει η οθόνη. Γιατί? Έχετε πρόβλημα εσείς? Για να δω. Τι γίνεται? Όχι, εντάξει. Κάτι έχει πάθει ο υπολογιστής ο δικός μου. Αλλά άμα μείνουμε και από κάρτα γραφικών, ζήτω που καήκαμε. Αυτό είναι κάρτα γραφικών. Στάνταρ. Αυτό είναι κάρτα γραφικών στάνταρ που βλέπω εγώ εδώ. Δεν μου αναβοσβήνει. Στην αρχή φοβήθηκα μήπως η κάμερα, λόγω του LED του φωτισμού, συγγνώμη ρε παιδιά. Όχι, εντάξει, μόνο το zoom out που κάνει δεν έχει. Λοιπόν, πάμε για κάρτα γραφικών, ζήτω που καήκαμε. Μια κάρτα γραφικών παρακαλώ στο 9. Λοιπόν, με λιγότερο όμως ροπή το MTX το χιλιάρι, έτσι. 105 νιουτόμετρα στα 6.250 και πιο ψηλά. Και λιγότερα νιουτόμετρα και ψηλότερα στα 6.250. Δηλαδή, φτάνει τα δικά μου ρε παιδιά. Το 800 το δικό μου. Όχι, εντάξει. Όχι, εντάξει, πάμε. Λακίες. 82 νιουτόμετρα εγώ. Ποιο street είναι κοντά στο χιλιάρι το MTX. Το RS, επειδή έχει διαφορετικούς χρονισμούς, θα βγάλει. Τώρα αυτά είναι βλακίες. Άκου τώρα τι μου έχει δώσει η αντιπροσωπεία. 97,4 νιουτόμετρα στα 7.700 RPM το απλό, το Super Naked και 98 νιουτόμετρα στα 7.700. 98 και τα δύο. Τα Z998 νιουτόμετρα στα 7.700 είναι 1.500 στροφές παραπάνω και το MTX βγάζει 105 νιουτόμετρα. Εντάξει, έχει περισσότερη ροπή. Το δικό μου 82. Και το λιγότερο λόγω κυβικών είναι το 6,5 το CD που είναι στα 63 στις 9.500 στροφές. Γιατί είπαμε ότι έχει short stroke. Έτσι. Οπότε θέλει ψηλότερες στροφές, αλλά θα βγάλει και περισσότερους ύπους. Δηλαδή στις 12.000 RPM βγάζει 95,2. Ενώ εγώ θέλω λίγο πιο χαμηλά, γιατί έχω λίγο, θυμόσαστε το compression ratio ότι είναι λίγο μεγαλύτερο το δικό μου. Πάμε να συνεχίσουμε, μην σας μπερδεύω. Λοιπόν, να δούμε κιόλας και τη δικιά μου την αγαπημένη αυτή που έχουμε στη μηχανή, στο κανάλι μας. Έχετε δει ποια είναι η αγαπημένη μου? Ελπίζω να ξέρετε όλοι. Δεν ξέρετε. Όταν θα την πάρω, θα κάνω ένα ταξίδι δίχως γυρισμό, εννοώ μεγάλο, μην ανησυχείτε, δεν λέω τίποτα μακάβριο ή τρελό. Πού είναι το MCN? Συνήθως το MCN και το Visor Down. Το Visor Down έχει για παλιές μηχανές. Πάμε να δούμε. ZH12, παιδιά. Ποια είναι η αγαπημένη μας μηχανή? Εμείς που είμαστε
Ολτσκουλάδες ZH12. Γι' αυτό και την έχουμε και στο κανάλι. Αλήθεια λέω. Κοίτα ρε παιδιά, δεν μου έχει... Γιατί... Specs. Bore stroke, έλα μωρέ. Αυτά θέλω να βρω λίγο για να τα συγκρίνω, να δω. Να το. 178 ύπους, 131 κιλοβατόρες στις 10.500, 134 νιουτόμετρα στα 7,5. Motorcycle specifications, όχι visor down. Πω παιδιά, αυτό το μαύρο χρυσό στο ZH12 με αρρωσταίνει. Μετά το 2003 είναι μοντέλο αυτό, 2002 αν δεν κάνω λάθος. Με αρρωσταίνει. Δεν μπορώ άλλο. Φανταστείτε τώρα, 83 bore έχει αυτό με 55,4 και compression ratio σχεδόν κατεμίζει, σχεδόν πάει σαν το CF Moto, εντάξει, όχι τόσο πολύ, 12,2 προς 1. Αυτό στις 100.000 θέλει ρεκτιφιέ. Τι τράβα. Αυτό άμα δείτε κάτι αγγελίες 95-100.000 όλοι τα έχουν για πούλημα, αν δεν τα έχουν κάνει ήδη ρεκτιφιέ. Και εκεί τα κάνανε ρεκτιφιέ. Τώρα είναι δύσκολο να βρεις τέτοιες μεταχειρισμένες μηχανές σε καλή κατάσταση, είναι πολύ δύσκολο. 170, δεν μας ενδιαφέρουν οι ύποι. Λοιπόν, 134 νιουτόμετρα, 13,66 κιλά στις 7,5. Δώσε και σε μένα βάρμπα. Πού είναι τα μπορ και τα στρόκ, παιδιά. Trail. Το 2002 μοντέλο, το Trail, υπάρχει. 107. 107. Κάτι λάθος. Τέλος πάντων, 107. Γι' αυτό λένε πολλοί ότι κάνει και για sport touring. Ναι ρε, για το trail. Πηγαίνετε δείτε το βίντεο και θα καταλάβετε τι λέω. 107 trail. Wheelbase 1450. Οκ. Όλες οι σπόροι μηχανές, γι' αυτό σας λέω, θα ανεβάσω και ένα short, και γενικά οι Ιάπωνες, το wheelbase εκεί είναι. 6,5, CB, VFR 800 25 ετίας, ZH 12R 24 χρονών, 25 ετίας και αυτό. 1450. Τίποτα. Είμαστε οι Ιάπωνες, δεν αλλάζουν τίποτα. Εντάξει, τώρα αυτά είναι βασικές γεωμετρίες για μια sport, super sport, naked μηχανή. Εντάξει, το wheelbase πόσο θα το πας. Πόσο πιο κάτω ή πόσο πιο πάνω. Μια χαρά είναι. Αλλά θέλω να σας πω, όταν παίρνεις μια street, sport, naked, super sport μηχανή, έχεις λύσει το πρόβλημα για μένα, έτσι, το πρόβλημα της ζωής σου. Ίδια λάστιχα, συγκεκριμένες διαστάσεις, γεωμετρίες, δεν μπορείς να περιμένεις τίποτα επακόλουθα. Για μένα έχουμε πει το adventure είναι μόδα. Πώς ήταν κάποτε μόδα το τέτοιο, το λαμπάντα, αυτό. Εντάξει, το ένα ήταν τραγούδι, αυτό είναι μηχανή, κάποια στιγμή να τελειώσει. Σιγά σιγά αρχίζουμε και γυρνάμε στα on-off. Ήδη αρχίζουν και εδραιώνονται τα 800 σε εταιρείες, 400, 500 έρχονται σιγά σιγά στα on-off, στο παλιό, το ορθόδοξο. Και τα 2,5. Τώρα περιμένουμε και τα 2,5 τα on-off. Έχει βγάλει κάποια ραλί 300 η Honda. 20 λίτρα deposit, 5 γαλόνια. Εγώ κοιτάω ακόμη το ZH12. Λοιπόν, ξεφύγαμε. Πάμε, συνεχίζουμε. Watch DS 800X ραλί. Με 800 κυβικά, τι είπαμε, 884x72. Αυτό είναι square εντελώς. Είναι long. Είναι square, είναι 72, τίποτα. Μόνο με 84, μόνο 12 mm έχουν διαφορά. 95,2. Αλλά τι γίνεται τώρα, επειδή σου είχε 72
και είναι 800 κυβικά, κάπως πρέπει να σου βγάλει ύπους. Το όχι το 72 το μιλιμέτρ, δεν έχει 81 που είχε η Αφρικα. Οπότε σου λέει θα ανεβάσω και εγώ το compression ratio, τη συμπίεση, τη θερμοδυναμική του κινητήρα και θα το πάω 12 προς 1. Και θα σου βγάλω ένα ωραιότατο 95,2 στις 9.000 στροφές. Το πιο υψηλό από όλα, έτσι, εκτός από το κλέτο 500, που είναι κλέ 500, εντάξει, 45 ύπους. Το κακόμοιρο του κλέτο 500 έχει ίδιους ανώτατους ύπους με το 800 το DS το 6 το Rally. Το ένα βέβαια όμως είναι 45 ύπη, το άλλο είναι 95,2 και τα δύο στις 9.000 στροφές. Το ένα 42,6 νιουτόμετρα στις 6.000, το άλλο 81 νιουτόμετρα στις 6.500 με 451 capacity, έτσι, engine cc και 798 cc το Dodge με bore stroke 70 επί 58 cc, έτσι, και το άλλο 84 επί 72, δηλαδή, εντάξει. Και ένα compression ratio πολύ πολύ τίμιο για Kawasaki, 11,3. Πάρα πολύ τίμιο. Έχει μεγαλύτερο compression ratio από το CB το 6,5 το A, έτσι. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τα Z900 είπαμε βγάζουν 124 ύπους στα 9.500 χιλιόμετρα, σε 9.500 στροφές, με 97,4 νιουτόμετρα, τίποτα. Να υπολογίσετε ότι με το που πάμε στη street κατεβαίνουμε και κιλά. Δηλαδή, 2.53 το CRF, 2.22 το MTX το 1000, 2.13 το VODS, το 800 το 6 το Rally, και πάμε μετά 2.10 το Z το 900. Γιατί πηδάμε συνέχεια. Γιατί το πηδάμε συνέχεια. Μας αρέσει το κλέτο 500, γιατί το πηδάμε συνέχεια. Κιλά. 195, εντάξει. 195. 2.13 τα Z900, 2.16 το RS, εντάξει. Το CB είπαμε, το 200 είναι το manual, 200 κιλά και 207 το e-clutch. Γενικά, οι street μηχανές είναι λίγο πιο βαριές. Άμα δείτε τα κιλά με τις on-off που είναι πολύ πιο ογκώδεις. Και 208 το δικό μου. Εντάξει. Και η αγάπη μας εδώ, 210 κιλά, τίποτα. 2 κιλά, έχει 2 κιλά παραπάνω το Z12 από μένα, από το VFR 800. Καβασάκι τώρα, έτσι. Είπαμε, τι κάνει η Honda. Η Honda καινοτομεί. Η Suzuki βελτιώνει. Η Yamaha εδραιώνει. Μοντέλα δηλαδή, πάμε. Η Honda καινοτομεί στα μοντέλα. Η Suzuki βελτιώνει. Άθραυστοι κινητήρες, όλα τα μοντέλα, σκυλιά. Η Yamaha εδραιώνει κατηγορίες. Άμα δείτε τα περισσότερα, τι θέλετε να πιάσουμε. Εδραιώνει κατηγορίες. Αν αρχίσουμε από το XT, σε ποιο θέλετε, να αρχίσουμε από το XT από παλιά, να πάμε στο Tenere, στα FGR τα 1300, σε τι θέλετε να πάμε. Τώρα στα τρικύλινδρα, στο Tenere το καινούριο, η Yamaha εδραιώνει και η Kawasaki, παιδιά, τι κάνει, απογειώνει. Άρε Kawasaki. Δεν μας ενδιαφέρει, top speed δεν μας ενδιαφέρει. Εμάς, παιδιά, μας ενδιαφέρει η συμπεριφορά της μηχανής και να μας προκαλεί το χαμόγελο. Αυτό γίνεται να μου το φέρετε με κόφτες, στα 50. Σαν κάρτα θα το πηγαίνω, στα 50. ZH12R Ninja το 2002, το μαύρο χρυσό. Το βλέπετε, αυτό το βλέπετε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Κατάλαβες. Δηλαδή, να μου φέρεις τώρα εδώ μια καινούργια μηχανή και αυτή, και αν νόμιζετε ότι θα πάρω. Θα πάρω την άλλη να είμαι έτσι.
ο καταθλιπτικός, να παίρνω Ζάναξ. Να κάτσω εγώ να πάρω μηχανή με τη λογική. Όχι με το συναίσθημα, όχι να είμαι έτσι να τη βλέπω και να κάθομαι να μιλάω για 25 ετίας μοντέλο. Φοβερή λογική. Συγχαρητήρια στο marketing. Μπράβο σας. Θα σας πάρει άλλα 60 χρόνια να αλλάξετε την αγοραστική συνήθεια των μηχανόβιων. Ελπίζω να μην το κάνετε. Περιμένετε άλλα 60 χρόνια. Ελπίζω και εμείς και κάποιοι άλλοι να συμβάλλουμε σε αυτό να μην συμβεί. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε. Wheelbase. Ύψος σέλας και πλάτος τιμονιού. Έτσι. Το wheelbase τι είναι, παιδιά? Είναι ρόδα. Δηλαδή, axle front rear wheel, axle rear wheel. Δηλαδή το μέσο της ρόδας. Ο άξονας. Ρόδα. Τι κάνει όταν είναι μακρύ? Έχει σταθερότητα στα πολλά χιλιόμετρα στην εθνική, αλλά δύσκολο στις επιτόπιες στροφές και στο φιλτράρισμα της πόλης. Εγώ, γι' αυτό σας λέω, πρέπει να είσαι και λίγο έμπειρος. Μια χαρά το χειρίστηκα. Τώρα, άμα είσαι 1,5 μέτρο με ανάταση στα χέρια, θα έχεις πρόβλημα στην Αφρικά. Ύψος σέλας. Το ψηλό, το Watch που είναι στα 850 mm, εξαιρετική ορατότητα πάνω από τα αυτοκίνητα, αλλά δυσκολεύει στα σταματήματα, ειδικά με τα 213 πλάς κιλά της μηχανής. Γι' αυτό σας λέω, οι αριθμοί αυτά λένε. Η λογική αυτά λέει. Η χρήση, η πραγματικότητα λέει άλλα. Αλλά η χρήση που έκανα εγώ είναι ένα test ride ή drive, δείτε το όπως γουστάρετε, το οποίο διήρκησε 15, 20, 30, 40 λεπτά, maximum μία ώρα. Καλό να το έχεις καθημερινά. Άλλη επιβάρυνση έχεις στη μέση σου. Και πλάτος τιμονιού, εντάξει, για το μοχλικό είναι αυτό περισσότερο, παιδιά. Προσφέρουν εξαιρετικό μοχλό ελέγχου, έτσι, όπως τον Adventure. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε κάτι εδώ πέρα, στα στοιχεία μας. Να δούμε το εξελάκι. Λοιπόν, το πιο ψηλό είναι 8.35, είναι το χαμηλό της Honda, το κάθισμα. Και 8.30 στο MTX, το χαμηλό. Εγώ οδήγησα 8.35 στην Αφρικα και το 8.70 στο MTX. Το ψηλό του MTX είναι 8.70 και στην Αφρικα 8.55. Το wheelbase είναι 1570 mm. Στο MTX είναι 1525. Στο Watch είναι 1575. Κατεμίζει τέλος. Η CF Moto κατεμίζει 1525 mm wheelbase. Είναι μόνο 60 mm πιο μακρύ από τα Street, από τα Z900 που είναι κοντά στα 1450 και 1465 το RS. 1440 το δικό μου και 1450 το CB, το 650 το R. Και το πιο μακρύ wheelbase, ναι, το έχει η Watch, το 800, το DS, το 6 το Rally. Άρα θα είναι και το πιο σταθερό στις ευθείες. Τι γίνεται τώρα, αυτά έχουν και άλλα trail και άλλα caster, έτσι. Να πάτε στο βίντεο που κάναμε, έτσι, να δείτε τα trail και τα caster ποια είναι και να τα πούμε επιγραμματικά. Βρήκαμε για τη CF Moto 25,9 με 26,7. Δεν ξέρουμε αν είναι ισχύει. Αν το ξέρετε, κυρία, αν μας ακούει κάποιος από τη Movus, σας παρακαλώ πάρα πολύ, τα μοντέλα σας δεν έχουν κατανάλωση caster και trail. Γιατί τα θέλουμε αυτά? Γιατί αγοράζουμε μηχανή. Και είναι σημαντικά αυτά να αναγράφονται. Λοιπόν,
clearance έχει 2,20 το Africa με 2,30 και 2,40 mm περίπου το CF Moto, το MTX το 1000. Τι άλλο caster, το οποίο είναι άξιο αναφοράς, 27,3 το Vodge, 28 το Cleto 500. Γι' αυτό σας λέω, στα street είναι λιμένα όλα. 25,5 και το δικό μου και το CB το 6,5, το R, διαφορά τώρα 25 χρόνια. 25 και 24,7 τα ίδια τα άλλα τα street. Με clearance, το χαμηλότερο το δικό μου στα 125, που σπορτίζει τότε ήταν στη μόδα, να σπορτίζε περισσότερο, να πήγαινε πιο κοντά στο super sport. Αυτά που είναι naked, super naked είναι 135 και 145 και 150 το CB το 6, το 50 το R, έτσι. Trail, μεγαλύτερο έχει το CF Moto το 1000 MTX, από το Africa Twin. Θυμόσαστε που σας έλεγα πώς το έχουν καταφέρει άτομοι και είναι λες και μπαίνει σε ράγες. Λες και μπαίνει σε ράγες, είναι σε τρένο λόγω του μεγάλου trail. Μπείτε και δείτε το βίντεο. Τι αλλάζει το trail, τι αλλάζει το caster, έτσι. Είπαμε, μεγάλο trail, σε ευθείες, σε στροφές, είναι αυτό. Πηγαίνει σαν τρένο μεν, αλλά η αλλαγή της κατεύθυνσης και η ευελιξία δεν θα είναι ίδια όπως π.χ. το δικό μου που είχε 100 ή το Africa. Εγώ και το Africa έχουμε ακριβώς το ίδιο trail. Έτσι. 98 έχει το RS. 100 έχει το CB το 1100, το CB το 6 το 50R. Εδώ μου λέει 110 το Z900 το Super Naked. Κάποιο λάθος έχει γίνει, είτε εγώ είτε η σελίδα το έκανε. Αποκλείεται. Απόκεκλείεται. Τέλος πάντων. 104 το Cleto 500. 115 με 120 μπορεί υποθετικά το Vodge. Αποκλείεται, λέω εγώ. 115 με 120 τι θα κάνει, drag. Να έχει το Vodge το 800 το DS το Rally, το X, 115 με 120. Το X το Rally και το πώς το λένε, και το CF Moto. Πήρα ένα πιτσιρίκο που πηγαίνει μηχανολογία εδώ στη γειτονιά και του λέω, ρε, άμα σου δώσω το wheelbase, του λέω, και ποιο άλλο, τι του δώσα, wheelbase, clearance και τις διαστάσεις width, μπορείς, του λέω, περίπου να μου βγάλεις trail και caster. Θα προσπαθήσω, με είχε γιώσει με Κάιρο. Μου έδωσε αυτές τις τιμές. Αν κάποιος ξέρει να μας απαντήσει υπεύθυνα, να μας το πει. Συνεχίζουμε. Πάμε τώρα να δούμε τις μηχανές. Πώς είναι αναλογία ισχύως και βάρος. Για τα ηλεκτρονικά δεν έχουμε μιλήσει ακόμη. Και εδώ είναι που θα ανοίξουμε τον υπολογιστή μέσα στον υπολογιστή. 253 με 102. 253 με 102. Πολύ πράγμα. Πολύ πράγμα. $2,4 κιλά να είπω. Καλά το λέω. Για να δούμε εδώ το εξελάκι που έχουμε κάνει. Εδώ μας το λέει διαφορετικά. Το πάμε ανάποδα. 0,59 ύπους ανά κιλό. Δεν θέλουμε έτσι να μας το βγάλεις. Κάτσε να αλλάξω την εξίσωση. Περίμενε λίγο. Λοιπόν.
105 ύπους στις 7.500 στροφές για 2,53 ίσο. Είναι, ναι. Εκεί πάει. Τόσο πάει. 0,6 ύπους ανά κιλό. Ναι, τόσο πάει το CRF. Τόσο πάει. Έχει ακριβώς την ίδια αναλογία, γιατί είναι κοντά τα κιλά, έτσι. Το Z900 είναι στα 210 κιλά. Έχουν ακριβώς την ίδια αναλογία ανά κιλό με το Z900. Δεύτερο έρχεται το 1000 MTX. Μισό λεπτό. Αναλάζω λίγο την ανάρτηση στο εξελάκι. Δεν βοηθάει η ζέστη καθόλου. Για πάμε. Μας χάλασε όλο το Excel. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε. Μου χάλασε όλη την ανάρτηση, όλο το Excel. Λοιπόν, η Africa Twin έχει 32% χαμηλότερη αναλογία ισχύως βάρος από ένα Z900, έτσι. Παρόλο που η διαφορά τους σε απόλυτη υποδύναμη είναι μικρή. Γιατί? Γιατί είναι 253 κιλά. Άρα τα κιλά matters. Αλλά παιδιά, τι είπαμε? Ποια είναι η κρίση μας? Το χαμόγελο. Το χαμόγελο και αυτό που γουστάρουμε. Εμείς εδώ τώρα εξηγούμε κάποια πράγματα βασικά. 0,4 ύπους ανά κιλό, η Honda Africa Twin με τα 253 κιλά και τους 102 ύπους. 0,46 ύπους ανά κιλό, η Honda CBX50R με 95,2 ύπους στα 205,8 κιλά. Και η CF Moto που είπαμε 113 ύπους στα 222 κιλά, 0,51 ύπους ανά κιλό. Και η Kawasaki πρώτη στα 0,60-0,59 ανά κιλό. Λοιπόν, πάμε τώρα, αφού τα είπαμε όλα αυτά, έτσι, και να πάω ξανά στο εξελάκι μου εγώ, να το κάνω scroll down, να θυμίσω ότι η Αφρικα έχει 22-23 χιλιάρικα, το MTX το 1000 έχει 11 χιλιάρικα, το 800 το VOX έχει 9 χιλιάρικα, το Cledo 500 έχει 7,5, τα Z900 το απλό έχει 11, 14,5 έχει το RS, το 6,5 έχει 10 χιλιάρικα και η δικιά μου άστο, είναι 25 ετίας. Να δούμε λοιπόν στο εξελάκι ένα τελευταίο πράγμα. Ότι είπαμε ότι διαφέρουν τα νιουτόμετρα, οι ροποί λοιπόν, έτσι. Γιατί έχουν άλλη συμπίεση και άλλο bore stroke. Άρα αυτά οι αντιπροσωπείες για κάποιο λόγο τα αναφέρουν. Υπάρχει λόγος που τα αναφέρουν. Όσοι δεν τα αναφέρουν, ρωτάμε γιατί δεν τα αναφέρουν. Ρωτάμε αν μπορούν να βρουν τέτοιες πληροφορίες και εγώ προσωπικά δεν ασχολούμαι με αγορές προϊόντων που δεν έχουν οδηγίες χρήσης μέσα manual ή δεν αναγράφουν επίσημα στοιχεία. Γιατί δεν με κάνουν να αισθάνομαι ασφαλής και υγιής.
με την αγορά μου, ασχέτως άμα μου κάνουν το χαμόγελο ή όχι. Απλά τα πράγματα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τα amenities που μας δίνουν. Είπαμε, αυτά ήταν τα μέταλλα, η γεωμετρία της μηχανής. Πάμε να δούμε τα amenities που μας δίνει η τεχνολογία. Και εδώ θα αναφερθώ και στα δυστυχήματα και αν και εφόσον μπορούσα να τα αποφύγω. Να πάτε στο προηγούμενο live. Αυτό με τα αγγλικά είναι πληρέστερο γιατί το live ήταν να γίνει στα αγγλικά. Το έκανα στα ελληνικά μόνο και μόνο επειδή μου έτυχε αυτό με την γάτα και ήμουν εξωθενωμένος πνευματικά. Μιας και λέμε γάτα, να ευχαριστήσουμε τους Αφή Β, τον Άγγελο, τον Γιώργο και τον Βαγγέλη, που επιτέλους μας άνοιξαν το εγκαταλειμμένο εδώ απέναντι κτίριο και πήγαμε και έχουμε πρόσβαση πλέον στην ταράτσα. Δυστυχώς τα γατάκια από 5 έχουν μείνει 3, το είχαμε πει αυτό. Τα 2 αγνοείται η τύχη τους, έχουν μείνει 3, προσπαθούμε να τα πιάσουμε, δεν μπορούμε, τους έχουμε βάλει νερό και τροφή. Αύριο θα επικοινωνήσουμε με το Δήμο. Παιδιά, δεν ενδιαφέρεται κανένας για τα ζώα. Θα μου πεις εδώ δεν ενδιαφέρεται για τους ανθρώπους. Τους σκοτώνουν επί σφαγής στους δρόμους. Δεν είδα τι έγινε με το παλικάρι. Εντάξει, δεν πειράζει. Λένε, ο πολιτισμός του ανθρώπου φαίνεται με το πώς συμπεριφέρεται στα ζώα. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τους Αφή Β και ιδιαίτερα τον Άγγελο, ο οποίος είναι και πιο κοντά σε μένα, γι' αυτό και έχουμε μεγαλώσει μαζί. Η δικιά μας η γενιά, γενικά, είμαστε λίγο πιο ψυχοπονιάριδες με τα ζωάκια. Για πάμε λοιπόν. Πάμε τώρα στα amenities, στα ψηφιακά. Έτσι. Κλείσαμε ότι το CRF μισό λεπτό. Είπαμε λοιπόν ότι το CRF βγάζει 1084 κυβικά με 102 ύπους, τη μεγαλύτερη ροπή της κατηγορίας στα 112 νιουτόμετρα με ένα χαλαρό compression ratio 10,1 προς 1 σχέση συμπίεσης. Στις 5.500 όλα αυτή η ροπή, έτσι. Το πιο βαρύ από όλα τα Nofta Adventure στα 253 γεμάτο, αλλά με μακρύτερο μεταξώνιο, 1570 mm, έτσι. Και ύψος σέλας 855. Ρεζερβουάρ 24,8 λίτρα και απόσταση εδάφους clearance 2,20. 19 μπροστά, 18 πίσω. Εγγύηση 2 χρόνια. Είπαμε λοιπόν για το CF Moto το 1000 το MTX 946,2 cc, 113 ύπους, τα νιουτόμετρά του, η ροπή του είναι 105, αλλά έχει την πιο ακραία συμπίεση, 13,5 προς 1, full γκάζι, full ζέστη ο κινητήρας. Πιο μαζεμένο από το Αφρικα, να σας πω εγώ, τι πιστεύω. Πιο μαζεμένο μου φάνηκε το Αφρικα. Και αυτό γιατί έχει τα ντεπόζιτα χαμηλά, σαν το κατέμι. Αυτό εμένα δεν μου άρεσε. Είμαι όλη τη κουλούρα, παιδιά. Δεν μου προσφέρει σιγουριά εμένα αυτό. Θα μου πεις γιατί, δηλαδή, άμα πες το πάνω του ντεπόζιτο, το κοπανάς. Δεν θα πω ότι έχετε άδικο, θα πω ότι έχετε δίκιο. Εμένα δεν μου προκαλεί ασφάλεια. Εσάς μπορεί να σας προκαλεί. Το θεωρώ πιο μαζεμένο. Μεταξώνιο 1525.
και η σέλα του είναι μεταβαλλόμενη 830 με 870. Ρεζερβουάρ μικρότερο 22,5, έτσι. Τα ελαστικά του είναι μπροστά 21 και πίσω 18. Να μην τα λέμε, τα έχουμε ξαναπεί. Μπορείτε να πάτε και στα προηγούμενα live να τα δείτε. Λοιπόν, πάμε τώρα στα amenities. Μέχρι τώρα κλείσαμε στο προηγούμενο live. Είπαμε για τα ατυχήματα που είχα. Αν τα δείτε στα αγγλικά, αναφέρω και ίσως ποια βοηθήματα μπορούσαν να με βοηθήσουν για να μην έχω αυτό το ατύχημα. Πριν από αυτό το live, πριν 2 εβδομάδες, κάναμε κόστος χρήσης στα λάστιχά τους, στα σέρβις τους και στην κατανάλωση, την παπάτζα του αιώνα. Σταματήστε να μιλάτε για καταναλώσεις στον κόσμο. Είστε αστείοι, όσοι γνωρίζουν και σας ακούνε, πραγματικά απορούν και σηκώνουν τα χέρια. Σταματήστε να μιλάτε για καταναλώσεις. Μιλάω στα έντυπα ειδικού τύπου, στους reviewers, στους youtubers, σε όλους. Από τα βάθη της ψυχής μου είναι αστιότητες. Η κατανάλωση είναι αστιότητες. Όποτε θέλετε, real, να το δούμε. Είναι αστιότητες. Είναι αστιότητες. Τον μέσο χρήστη σε μία μηχανή δεν τον ενδιαφέρει η διαφορά των 5 και των 10 ευρώ. Έλεος. Λοιπόν, πάμε. Τι προσφέρει λοιπόν το CRF, το ES? Καταρχάς, το DCT. IMU 6 αξώνων, Dual Clutch Transmission, που αυτό όμως σημαίνει μία επιβάρυνση συν 2 φίλτρα στο service. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Δεν νομίζω ότι κάποιος θα πάει να πάρει 23.000 ευρώ μηχανή και θα τσιγκουνευτεί το δεύτερο φίλτρο που θα δώσει παραπάνω. Στην ουσία αυτό. Τώρα όλα τα άλλα, CarPlay, Radar, IMU 6 αξώνων, ψάχτε τα εσείς. Παιδιά, πραγματικά εμένα σαν οδηγό δεν με αφορούν. Αν εσείς πάτε και παίρνετε μηχανή, λες και είναι κινητό, και να σας κάνω και τη χάρη, θα σας τη κάνω. Μισό λεπτό. CRF 1100L Adventure 2026. Άντε να μπούμε στο .gr. Αποδοχή όλων. Το ES λέει, έχει παιδιά το χρώμα της Αφρικα που είχα εγώ της παλιάς, της ορθόδοξης, της original. Το γκρι, λευκό, κόκκινο. Για μένα το καλύτερο χρώμα σε Αφρικα. Το καλύτερο. Πάμε. Adventure. Adventure είναι αυτό που βλέπουμε, ναι, ES-DCT. ES-DCT, Adventure ES-DCT. Έλα ματάκια μου. Λα. Κινητήρας, στροχή. Ούτε εδώ τα λέει, φανταστείτε. Τύπος πλαισιού ατσάλινο. Κλειστού τύπου με αλουμινένιο υποπλαίσιο. Μπράβο. Πάει το ατσάλινο, βλέπω η ατσαλίνα, φουλ. Τροχή, όργανα και ηλεκτρικά. Προβολέας LED, όργανα LCD, χρωμιοθόνης TFT 6,5. Θα το ξέχναγα. Ναι, συνδεσιμότητα. Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, ενσύρματο, δεν είναι διαθέσιμο στη χώρα μας. Πρίζα USB, ναι. Αυτόματη απενεργοποίηση flash, ναι. Cruise control, ναι. Ειδοποίηση φρεναρίσματος έκτακτης ανάγκης, ναι. Immobilizer, plus προαιρετικός συναγερμός. Immobilizer έχει. Πρόσθετα χαρακτηριστικά IMU 6 αξώνων. HSTC και Wheelie Control. Ναι, με DCT αυτά τα χρειάζεσαι.
Άμα είσαι κουλομαρία, τα χρειάζεσαι. Άμα είσαι κουλομαρία, τα χρειάζεσαι. Τι να πω ρε παιδιά τώρα. Έλεος. Έλεος. Δεν αντέχω. Άκου τώρα εδώ Bluetooth και Apple CarPlay, Android Auto. Κινητό παίρνετε. Όχι σοβαρά τώρα. Εμείς παλιά βλέπαμε TFT οθόνη και γελάγαμε. Νομίζαμε ότι, δεν θα το πω τώρα υποτιμητικά, νομίζαμε ότι είναι κινέζικο, αλλά με την κακή έννοια. Ότι και καλά ότι είναι ψευτιά. Άμα δεν βλέπαμε στρογγυλά όργανα με βελόνες, αναλογικό, θα μου πεις εντάξει υπάρχουν και τα Super Audio CD. Τι να σας πω, εγώ προτιμώ το Thorens. Προτιμώ το Thorens και το 510 το Dual. Όποιος ξέρει, ξέρει. Εσύ κάτσε με το Super Audio CD, άσε με εμένα με τα 25 κιλά το Blade του Thorens να παίζω και με όρτοφεν, μπλε και κόκκινη, DJ βελόνα. Άμα θες σου βάζω και Audio Technica. Προτιμώ φίλε την Audio Technica. Κάτσε εσύ με Super Audio CD. Audio Technica και Dual 510. Κάτσε εσύ με το Audio CD και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Μα έλεος ρε παιδιά. Τι το κάνατε το μοτοσυκλετισμό ρε παιδιά. Είπαμε εσείς οι marketeers 60 χρόνια. Μα θα μου βγάλεις τώρα το Africa Twin με 23.000 τιμολόγιο πόσο έχει. 21.950. Με αυτό το κινητήρα. Αν του αφαιρέσεις όλα αυτά και του βάλεις τι έπρεπε, κυρία Honda, τι έπρεπε να κάνετε στο Honda το CRF το 1100L, έπρεπε να πάρεις τον κινητήρα του 7,5, να του βάλεις μια έκτη ταχύτητα, να το υπερκυβήσεις, αυτό τέλος. Και να του λύσεις το πρόβλημα του να καίει λάδια. Δεν ξέρω εγώ πώς. Να κάνεις ανάπτυξη του ήδη υπάρχουν κινητήρα. Ατσάλινο πλαίσιο φοράει ακόμη. Ατσάλινο πλαίσιο φοράει ακόμη. Με σαμπρέλες έβγαζε στους τροχούς ακόμη. Και άμα ήθελες, ας του έβαζες. Ας το κάνεις σαν το Τενερέ. Δηλαδή η Yamaha πώς έβγαλε το Τενερέ. Ένα old school μηχανάκι και έχει πέρασει. Και εσύ πήγες και μου έκανες δικύλινδρο εν σειρά. Κάτσε ρε με λίγο βλακής. Το immobilizer το έχουν όλοι, το HIS. His master voice έχει και το δικό μου, που είναι του 2002 μοντέλο. Τέλος πάντων. USB type και τέτοιες βλακίες, τραβάς μια γραμμή, πηγαίνεις σε έναν ηλεκτρολόγο και τραβάς. Σιγά τα ΟΑ. Να σας πω τι θεωρώ εγώ χρήσιμο από όλα αυτά. Τα LED μπρος πίσω, τα alarm, το cruise control, το HIS εντάξει που είπαμε, τα USB type 1,5A και το A και το 12V και το K, αυτά τα περνάς με τον ηλεκτρολόγο, δεν είναι τίποτα, αυτά και το ABS. Αυτά, τέλος. Το ξέρετε ότι έτσι και σας βραχεί η οθόνη, κύριοι του CRF, 50.000 ευρώ ζημιά, όπου κι αν είσαστε, η μηχανή θα μείνει εκεί, θα την πάρετε αγκαλιά, να τη γυρίσετε πίσω, μέχρι να σας έρθει το αξεσουάρ. Γιατί χωρίς την ταμπλέτα που έχει το CRF, δεν λαλάει. Δεν είναι το ορθόδοξο το παλιό το δικό μας με τα αναλογικά, που το μόνο ψηφιακό ήταν από πάνω. Το φιλετάκι, άστο ψηφιακό ακόμη. Το οδόμετρο και εκεί, συμπίκνωσε εκεί όλα τα ψηφιακά. Βγάλε ένα ωραίο ρε Αφρικα. Ένα παλιό, ένα ορθόδοξο. Τι μου το έκανες δικύλινδρο σειρά DCT. Τι DCT, τι είναι το DN το 01. Το DN το 01 ήταν αυτόματο. DCT. Ούτε στο VFR το 800, το 1200 πούλησε το DCT, ούτε στο άλλο το 1200 το VFR το X πούλησε το DCT. Πού πάτε με DCT? Να έχετε καμιά τενοντίτιδα να το καταλάβω. Πού πας με DCT? Τι να το κάνεις στο DCT? Τέλος πάντων. Είπαμε είναι γούστα. Αν εσείς γουστάρετε αυτόματο, πάρτε αυτόματο. Τι διαφορά τιμής έχει με το manual?
Το shifter είναι προαιρετικό, μηχανικό. Η διαφορά τιμής είναι σχεδόν 2.000, ναι, 1.500 με το DCT. Τι να το κάνω. Ας πω. Είπαμε ότι αυτά είναι γούστα. Έτσι. Για μένα αυτόματο και μηχανή είναι χου μεγάλο. Το cruise control, ναι ρε παιδιά, να πω ότι κάνεις μια μεγάλη κουραστική διαδρομή σε εθνική και θες να σε... και θες ένα ηλεκτρικό. Γιατί μέχρι πρότινος, παιδιά, πώς οδηγούσαμε. Δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω αν έχω νέο κοινό και ποιος με βλέπει και ποιος με ακούει. Δεν οδηγούσαμε ούτε με δίκτυο ταχυτήτων. Θα μου πεις, να πήγαινε και, πώς το είπε ο άλλος, άμα είναι πήγαινε και στις σπηλιές, λέει, γιατί παλιά λέει οι άνθρωποι των σπηλιών ζούσαν στις σπηλιές. Έλα ρε μεγάλη αλήθεια. Εγώ σου λέω πώς μεγαλώσαμε και πώς έχουμε καταντήσει, γιατί εγώ το θεωρώ κατάδια. Είχαμε μάθει να οδηγάμε χωρίς δίκτυο ταχυτήτων. Είχαμε μάθει να οδηγάμε χωρίς ABS. Είχαμε μάθει να οδηγάμε χωρίς ride by wire. Είχαμε μάθει να οδηγάμε χωρίς αυτόματο. Άστα όλα τα υπόλοιπα. Ναι, εντάξει, cornering, ABS και το ένα και το άλλο και σούξου μουξου μανταλάκια. Το αυτόματο στη μηχανή. Πόσο κουλομαρία πρέπει να είσαι για να σε βολεύει. Πόσο κουλομαρία πρέπει να είσαι για να σε βολεύει το αυτόματο στο DCT. Όχι το DCT, μην νομίζετε ότι τα βάζω με τη Honda. Έβγαλε και παιδιά, όλα είναι μόδα. Όλοι προσπαθούν να φάνε από την πίτα, επειδή δεν έχουν να προσφέρουν κάτι καινούριο. Επειδή τσιγκουνεύονται να αναπτύξουν καινούριο κινητήρα. Τι σου λέει το 1300 της BMW? Αυτοί πήγανε να μας αντιγράψουν με το VFR το 1200 με το άξονα, δεν τους βγήκε και τώρα επενδύουν πάνω στο DCT. Ολόκληρη Honda έχει καταντήσει να επενδύει πάνω στην τρομερή επανάσταση του αυτόματου του να αλλάζεις μόνο σου ταχύτητες. Και λέει, όταν είχαν βάλει λέει, το DCT στα MotoGP, το βγάλανε γιατί οι χρόνοι που κάνανε συνέχεια έβγαινε, λέει, άλλος νικητής. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. Τι σημαίνει αυτό, αγορίνα μου, φωστήρα μου, τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό, πες μου? Ότι αν βάλεις ένα ρομπότ, θα κάνει γρηγορότερους γύρους από έναν άνθρωπο. Γι' αυτό χαμογελάμε. Γι' αυτό χαμογελάμε. Αν είναι όλα να γίνουν ρομπότ, δεν θα χαμογελάμε, ούτε θα έχουμε γούστα. Θα είμαστε έτσι. Πόσα κιλά έχει η μηχανή αυτή, τόσο, αυτό, τόσο, αυτό θα πάρω. Δεν είναι έτσι. Αυτό δεν είναι μηχανή. Αυτό είναι ρομπότ. Έτσι είναι και το DCT. Η πρέζα του μοτοσυκλετισμού, όχι το DCT. Όταν λέω DCT, παιδιά, είναι επειδή είναι αυτό το πιο ευρέως διαδεδομένο. Δεν έχω κάτι με τη Honda, δεν στο κοπιώ τη Honda. Ο αυτοματισμός των ταχυτήτων είναι η πρέζα του μοτοσυκλετισμού. Τέλος. Να είσαστε κουλομαρίες, δεν κατάλαβα. Είναι κακό να είσαι κουλομαρία. Θα μάθεις, πού θα πάει, εμείς που μάθαμε. Πώς μάθαμε. Πώς μάθαμε, άνθρωπε, εμείς? Όλος ο κόσμος πώς έμαθε? Με αυτόματες ταχύτητες έμαθε. Με παπιά και με ταχύτητες στο χέρι μάθαμε. Έλεος. Λες και είμαστε τίποτα κοριτσάκια που φοβούνται να οδηγήσουν και παίρνουν αυτόματα αυτοκίνητα και δεν ξέρουν από ταχύτητες. Έλεος. Τον έχετε κάνει το μοτοσυκλετισμό έλεος με τα αυτόματα. Έλεος. Λοιπόν, αυτά δεν είναι το Αφρικα. Οκ. Πάμε στα άλλα. Πάμε στα άλλα οχήματα. CF Moto 1000 MTX. Εδώ να δεις. Της Παναγιάς στα μάτια. Εδώ να δεις οι Κινέζοι. CF Moto 1000 MTX. Το μπλιμπλίκι.
Οδηγάς και έχεις ένα μπλιμπλίκι στη μανέτα. Κινητήρα, ναι. Λες και βλέπεις κατέμετο μεταξύ, με πράσινο χρώμα. Ναι. Αυτό, μπράβο, ορίστε, είδες τώρα, γιατί θα το ξέχναγα. Αντί για να σας ενδιαφέρει, να αυτό που λέει, σε συνδυασμό με ισχυρές δαγκάνες Brembo και Bosch ABS, με cornering λειτουργία, να το βάλω και αυτό. Αντί για να σας ενδιαφέρει, βλέπω ότι έχει και, πες το, έχει απόσβεση ανάρτησης τιμονιού. Πώς λέγεται αυτό, ρε παιδιά? Τέλος πάντων, καταλάβατε τι λέω. Για το CF Moto το 1000, το MTX. Αντί για να σε ενδιαφέρει αυτό, δηλαδή να έχει δαγκάνες καλές, τρόμπα φρένων καλή, εδώ έχουμε Brembo, να έχει αυτό που λέει Bosch ABS, έτσι. Αντί για να σε ενδιαφέρουν αυτά, κάθεσαι και ασχολείσαι με τα μπλιμπλίκια και τις οθόνες της TFT. Δεν έχετε το είπαμε. Έχουν κάνει downgrade στις γραμμές παραγωγής. Τους βγαίνει πιο φτηνά να βάζουν μια ταμπλέτα και γιατί τα έχουν κάνει όλα ηλεκτρονικά να φυσώνουν με τον εγκέφαλο, παρά να βάζουν δύο αναλογικά. Γιατί νομίζετε δεν έχει πρόγραμμα και ηλεκτρονικά το RS, το Z το 900. Έχει όμως δύο αναλογικά ρολογάκια. Γι' αυτό το έχουν πάει το κόστος στο Θεό στα 14.500. Τι να κάνουμε? Θα μου πεις γιατί το δικό σου δεν έχει ηλεκτρονικά, δεν έχει. Όχι ρε παιδιά, δεν έχει. Άμα δείτε τώρα το ταμπλό, θα μου πεις και εσένα είναι ηλεκτρονικά. Έχω το στροφόμετρο. Έχω το αναλογικό με το στροφόμετρο. Δεν είναι το ίδιο. Μετά συγκρίνουμε. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει που πρέπει να μας ενδιαφέρει παρά τα ηλεκτρονικά. Πλήρως ρυθμιζόμενη ανάρτηση. Αυτό το. Πλήρως ρυθμιζόμενη ανάρτηση. Και είδα να είναι καλά κιόλας στο φίλο μας τον Χρήστο. Είδα τώρα ότι του έλεγε ο Πάνος ή Μάνος. Τα έχω ξεχάσει και τα παιδιά. Μου φαίνεται. Ότι ήρθε το 800 το MT με ηλεκτρονικές αναρτήσεις. Μπράβο και καλές είναι. Παιδιά, χαιρετώ, να είσαστε καλά. Μπράβο και καλές είναι. Τι θα μου πεις είναι, εγώ να μην πούμε για το CF Moto, να πούμε για το CRF. Πού πήγα, μου πάτησαν ένα κουμπάκι, από τα δύο κράνη πήγε στο ένα. Έκατσε όλο το μηχανή. Πολύ μεγάλη ευκολία, δεν το συζητώ. Άμα χαλάσει τι γίνεται? Τι κόστος έχει? Ποιος θα στο φτιάξει και πού θα στο φτιάξει όταν τελειώσει η εγγύηση? Εδώ δεν είδατε ο άλλος τι έπαθε με το Καβασάκι, επειδή τα καλάμια του με το Versys ήταν μαλωμένα με τα χαλίκια και δεν μπορούσε να βρει άκρη, όχι για ηλεκτρονικές αναρτήσεις, για τις μπουκάλες που χάνανε λάδι. Εγώ ξέρω, όσο πιο απλά, τόσο πιο καλά. Πάμε λίγο στον εξοπλισμό. Αυτό που σας έλεγα για το MTX. Μου είχε εδώ κλακ την οθόνη έτσι. Τι να πω? Δεν βλέπεις, τι να πω? Πρέπει να κοιτάς μπροστά. Το T-Box, όντως το T-Box στη CF Moto είναι ωραίο. Το σύστημα παρακολούθησης πίεσης ελαστικών TPMS, Θερμαινόμενα grip και σέλα, Ρυθμιζόμενος ανεμοθώρακας, σύνδεση USB-A, USB-C. Τι άλλο έχει? Κάτσε ρε παιδιά, θυμάμαι είχε και κάτι άλλο. Αυτά έχει μόνο? Γιατί δεν λέει για την ανάρτηση του τιμονιού που έχει? Και την ανάρτηση του τιμονιού για τους κραδασμούς. Φαντάσου για να έχουν βάλει στο τιμόνι, τι κοσκίνισμα πρέπει να πέφτει. Για να το έχουν βάλει πάνω στο τιμόνι, φαντάσου τι κοσκίνισμα πέφτει. Γιατί να ξέρετε, σε αυτά στις υψηλές ταχύτητες, κοσκινίζει το τιμόνι. Εγώ κοσκίνησε το δικό μου, πήγα να αποφύγω. Ορίστε για την τεχνολογία που λέγαμε. Πού παίζεις? Αλλά αυτό δεν είναι τεχνολογία, είναι τεχνολογία μηχανική, αναλογική. Η ανάρτηση του τιμόνι.
όχι οι μπουκάλες, ανάρτηση του τιμονιού. Ξεχνάω πώς λέγεται. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε για το κοσκίνισμα που μπαίνει ή κάτω στο σταυρό ή πάνω στο τιμόνι, για το κοσκίνισμα, ξεχνάω πώς λέγεται. Αυτό, ναι, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι μια τεχνολογία που οι περισσότερες μηχανές δεν το έχουν. Μερικές νέες το έχουν, οι περισσότερες δεν το έχουν. Και για μένα είναι αξεσουάρ από τα 600 κυβικά και πάνω και 500 που πρέπει να το έχουν όλες οι μηχανές. Δεν ξέρεις, φίλε, τι θα γίνει λόγω μεταξονίων, λόγω trail, καμιά κακοτεχνία πάνω στη στροφή και στην έξοδο όπως θα βγεις, άμα σου συμβεί ένα tank slap και άμα σου έχει ξανασυμβεί και άμα την έχεις πάθει και άμα ξέρεις πώς να αντιδράσεις και άμα είσαι ψύχρεμος να αντιδράσεις. Αυτό, ναι, είναι μια τεχνολογία που σώζει. Το ABS, είναι μια, θα πάω με το σωρό. Το ABS και το cornering ABS είναι μια τεχνολογία που σώζει. Εγώ τι ατύχημα έχω πάθει, δεν το έχω πάθει από ABS. Σε κάποια πράγματα, από αυτό, από την ανάρτηση του ημονιού που μου λόκαρε, από υπερβολική ροπή και σύρθηκα, ναι, το έχω πάθει. Αυτό θα το χρειαζόμουν. Τη TFT την οθόνη δεν θα τη χρειαζόμουν. Το D-Box θα το χρειαζόμουν. Παρακολούθηση πίεσης ελαστικών. Να είσαι στην εθνική και να σου σκάσει ξαφνικά το λάστιχο και να σου προειδοποιήσει. Okay. Αυτό δεν βλέπω κάτι άλλο. Δηλαδή, το μόνο χρήσιμο που βλέπω για μένα είναι τα ABS που έχει, την ανάρτηση απόσβεσης του κοσκινίσματος που έχει πάνω στο τιμόνι. Τι άλλο. Ξέχασα να πω και για την Αφρικα και για αυτή. Μου βάζουνε rain mode και στα ζήτα. Sport mode. Yuhu mode, road mode, μπλιμπλίκι mode, πιάστα εγώ και κούρευτο mode. Και άλλες έχουν, όπως το RS, traction 1, 2, 3. Έλεος. Ας είναι και σπορέλαιος. Έλεος. Ride by wire. Για μένα αχρίαστο. Για μένα έτσι. Εσείς μπορεί να λέτε τι λέει ρε τώρα αυτός. Ride by wire μιλάμε. Και άμα σπάσει ντίζα, τη φτιάχνω κι εγώ. Άμα χαλάσει το ride wire, εσύ τι το φτιάχνεις. Ακούει. Το φτιάχνεις. Άμα μου πέσει νερό στην οθόνη και δεν έχω οθόνη, θα πάω εγώ στη δουλειά μου. Άμα χαλάσει η οθόνη σου, το μηχανάκι θα λειτουργεί. Ή θα τα αφήσεις εκεί και θα περιμένεις να μαζέψεις 5.000 ευρώ. Θα μου πεις, μα θα πάω να πάρω μηχανή που έχει 23.000 και δεν θα έχω 5.000. Τι να σου. Ξέρω εγώ. Εγώ μια ερώτηση κάνω. Λοιπόν, από το 1000 MTX αυτά τα οποία εγώ θεωρώ χρήσιμα είναι το D-Box που είχα και στο δικό μου. Σου βγάζει πληροφορίες στο τέτοιο. Τα ABS και την ανάρτηση απόσβεσης κραδασμών κοσκινίσματος στο τιμόνι. Αυτό. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Αναλογικά. Ας είχε και 2 αναλογικά οργανάκια να είμαστε μάγκες. Και να έχει το φιλετάκι σαν το CRF από κάτω. Το ψηφιακό. Έχουμε να δούμε αναλογικό ρολόι σε μηχανή. Καταντήσαμε να έχει μόνο το RS. Ενέτη 2026. TFT. Πάμε. Το επόμενο. Watch. Εδώ είμαστε.
Όχι. Άλλος Κινέζος φορτωμένος εδώ πέρα. Αυτός έχει και κάμερα καταγραφής διαδρομών. Dashcam. Αυτό μου αρέσει γιατί κάνω vlog που κάνω διαδρομές. Αυτό ναι. Είδατε. Αναλόγως στη χρήση. Αναλόγως στη χρήση. Οδηγικά προγράμματα. Δεν τα χρειάζομαι. Ακτινοτροχή 2118. Άμα πάω χώμα, τα χρειάζομαι. Με αεροθάλαμο. Χωρίς αεροθάλαμο. Το πιο μαζεμένο της κατηγορίας, παιδιά, έτσι. Σταθεροποιητή, μπράβο ρε παιδιά, stabilizer, σταθεροποιητή τιμονιού. Και αυτό και το χρειάζομαι. TPMS, σύστημα ελέγχου πίεσης ελαστικών. Εγώ έχω μάθει να καταλαβαίνω τη μηχανή αν έχει κάτι το ελάστικο. Τέλος πάντων, πες ότι είναι καλό, το χρειάζομαι. Φωτιστικά full LED, τα χρειάζομαι. Έχρωμη οθόνη TFT 7 inch, δεν τη χρειάζομαι. Βάλτε κανένα αναλογικό ρε παιδιά. Αυτά σε 10 χρόνια δεν θα λειτουργούν. Το αναλογικό λειτουργεί μια ζωή. Κατάλαβες, το Super Audio CD που έχεις, το μηχάνημα, θα σου κάψει πλακέτα. Το δικό μου, το Thorns και το Dual, ακόμη λειτουργεί με η Manda. Manda και 25 κιλά πλάκα. Και όποιος ξέρει, ξέρει. Πάμε. Συνδεσιμότητα Bluetooth. Δεν με ενδιαφέρει. Mirroring Navigation. Δεν με ενδιαφέρει. Dashcam. Με ενδιαφέρει. Κάμερα καταγραφής διαδρομών. Με ενδιαφέρει. Άμα αλλάζει και η κάμερα, να βάλουμε καμιά 4K ή HD, με ενδιαφέρει. Συνδεσιμότητα Bluetooth, είπαμε ότι με ενδιαφέρει. Συμπλέκτης ολίσθησης, μια χαρά είναι. Αυτό που λέγαμε. Νησίν, ακτινικές δαγκάνες. Μια χαρά. Πολύ ωραίες. Αν είχε και μπρέμπο, θα ήταν ακόμη καλύτερες. Άμα δεν μου είχε αυτά τα μπλιμπλίκια που δεν χρειάζομαι και μου είχε βάλει πάνω πρέμπο, καταλάβατε ποια είναι η διαφορά. Αυτό που σας λέω, τα μέταλλα που λέμε στην περιγραφή εναντίον των μπλιμπλικίων. Λες και αγοράζεις κινητό, θα μου άρεσε καλύτερα. ABS τελευταίας γενιάς πλήρως ρυθμιζόμενο. Άρα δεν είναι Bosch. Με ενδιαφέρει. KIB KYB πλήρως ρυθμιζόμενο αναστραμμένο πυρούνι. Βγάλε όλα τα μπλιμπλίκια και βάλε μου αναρτήσεις μπρέμπο. Βάλε μου Όλινς. Βάλε μου αναρτήσεις Όλινς. Βάλε μου αναρτήσεις Όλινς. Καταλάβατε παιδιά τι γίνεται. Πολύ downgrade στη γραμμή παραγωγής. Ρυθμιζόμενες μανέτες OK. Προστατευτικές χούτες OK. Κούφτες. Ρυθμιζόμενος ανεμοθώρακας OK, θερμαινόμενη σέλα και θερμαινόμενα grip. Τόσα χρόνια χωρίς θερμαινόμενη σέλα και θερμαινόμενα grip στο Nordkamp δεν πηγαίνανε. Λέω, ή εδώ στην Ελλάδα, στον Όλυμπο πάνω, Πιερία, δεν ξέρω εγώ, Πόζαρ, Λούτρα Πόζαρ που είχε τώρα και ένα φεστιβάλ, δεν πηγαίνανε το χειμώνα. Δεν ταξιδεύανε. Βγάλε μου όλα αυτά τα amenities, τα οποία ναι βοηθάνε το marketing να πουλήσει τη μηχανή σου και βάλε μου καλά περιφερειακά hardware. Δεν έχουμε πρόβλημα με το software. Η μηχανή κινείται με hardware, όχι με software, κύριε. Καταλάβατε. Πάμε. KIB. Διαδρομές ανάρτησης 200 mm μπροστά και 100. Έξτρα προβολή ομίχλης LED. Μάλιστα. Είναι ωραίο. Είπαμε θερμαινόμενη σέλα. Έξτρα παροχή ρεύματος 12V. Ωραίο. Για παλιές συσκευές και USB-C. Ωραίο. Προστατευτική ποδιά κινητήρα αλουμινίου. Ωραίο. Πλευρικά προστατευτικά κάγκελα και σχάρα. Ωραίο. Ανοξίδωτη εξάτμιση. OK. Πλάγιο και κεντρικό στάντ. Ωραίο. Άρα τα μπλιμπλίκια, αν είχαν αφαιρέσει τα μπλιμπλίκια, θα μπορούσαν να είχαν βάλει λίγο περισσότερη ποιότητα στις δαγκάνες και στις αναρτήσεις. Πάμε. Δεν χρειάζεται να πάμε στο play, σας λέω εγώ. Έχει ένα on-off ABS που μπορείς να το βγάλεις, αυτό ναι,
Και τέλος, ούτε προγράμματα, ούτε τίποτα. Κύριος, αυτό παιδιά, δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο στο μηχανάκι. Ένα ABS χρειάζεσαι και τέλος, γεια σας. Φύγαμε. Το πιο true spirit, έτσι τίμιο, το Kawasaki, το κλαίει το 500 για μένα. Μια από αυτά. Z900. Για να δείτε. Θα σε πάω στο RS κατευθείαν. Σχεδόν ίδια είναι. Για να δείτε ότι μπορείς να έχεις αναλογικά ρολόγια και να έχεις και τεχνολογία. Vintage style. Ναι. Εξάτμιση Megaphone λέει. Με ρυθμισμένο ηχό τους, παιδιά. Έχει φοβερό. Το RS έχει φοβερό ηχό. Λοιπόν, άκου εδώ τώρα τι γίνεται. Έχει ηλεκτρονικό cruise control. Το Z900 το RS. Συνδεσιμότητα με smartphone. Έως το πακέτο υποστήριξης αναβάτη εξοπλιζόμενο με IMU, άρα αυτό πρέπει να είναι πρόσθετο. Που περιλαμβάνει τη λειτουργία Kawasaki Cornering Management Function. Μάλιστα, αυτό πρέπει να είναι προσθετόμενη αξία. Και το Kawasaki Quick Shifter, αυτό το έχει. Εγώ μία που τα χρησιμοποίησα, μία που δεν τα χρησιμοποίησα. Είπαμε τα Quick Shifter είναι για τους Ρώσοι. Εγώ είμαι manual. Πρόκειται για ένα κινητήρα, ναι. Είναι η ενσάρκωση του RS Retro. Πακέτο ηλεκτρονικής υποστήριξης. Αναβάτη περιλαμβάνει ανατροφοδότηση IMU και το τελευταίο σύστημα QQS διπλής κατεύθυνσης της Kawasaki, καθώς και χαρακτηριστικά που βελτιώνουν την άνεση. Τα έχει αυτά και έχει αναλογικά ρολόγια, έχει δηλαδή στροφόμετρο και ταχύτητας. Και άμα δείτε και στο πλάι, δεν έχει αυτό το κακό χάμο που έχουν τα Adventure, που έχουν ένα πράγμα τέτοιο. Ένα τέτοιο στο αριστερό λευγέ. Τι να... Γούστα, είπαμε, αυτά είναι γούστα. Και τα συνηθίζεις. Εμένα δεν με κάνουν να χαμογελάνε, να χαμογελάω και γι' αυτό με βλέπετε και τα λέω. Κοιτάξτε τι ωραίο καντράν έχει το RS. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για να μην πολυλογούμε αυτά. Τι ώρα έχει πάει Τι ώρα έχουμε εδώ πέρα. Πήγε 10 και 10. Πώς πέρασε έτσι ώρα. Λοιπόν, για να δούμε στο εξελάκι πίσω. Να κάνουμε και ένα το wheelbase. Για στάσεις τις είπαμε. Όχι. Λοιπόν, Αφρικα 2.305. Λοιπόν, να πούμε και για τις διαστάσεις. Τι είπαμε για τις διαστάσεις είναι 2.305 ρόδα-ρόδα. Έτσι. Συγγνώμη. Αυτό είναι τώρα είπαμε το wheelbase. Τώρα θα πούμε τις διαστάσεις. Οι διαστάσεις δεν είναι ρόδα-ρόδα. Συγγνώμη, έκανα βλακεία. Διαστάσεις είναι από το πιο μακρινό μέρος της μηχανής, από τη μια πλευρά έως την άλλη. 2.305. 9.60 που λέει συνήθως είναι από τη μια πλευρά ως την άλλη του τιμονιού. Το πιο φαρδί σημείο της μηχανής. Είναι 9.60 και 14.75 είναι το ύψος της μηχανής, έτσι. Από ό,τι βλέπω εδώ, ναι, κατεμίζει το CF Moto Full το 1000 το MTX 2.288, εντάξει, μικρή διαφορά. 9.45 το φάρδος στο τιμόνι, 14.76 το ύψος, 2.380 το watch, 9.10 και 14.60, λέμε length, width, height, το Kawasaki το Z900 2.115 και το RS 2.120 και το Honda το δικό μου 2.120 και το CB το 650R 2.120. Για να καταλάβετε μιλάμε. Οι Ιάπωνες
Δεν αλλάζουν με τίποτα. Μην βλέπετε τους Κινέζους που αλλάζουν τα μοντέλα στυλ ζώντες, που ανάμεσα σε 2 με 3 μήνες έρχονται. Το ακούς, είχε στην αρχή λίγο μονόδισκο, μετά ήρθε με 2 δίσκους, μετά ήρθε με τόνα, μετά ήρθε με τάλο. Οι Ιάπωνες εκεί ούτε τις διαστάσεις. 25 χρονών μηχανή, η μία με την άλλη, η δικιά μου, έχουν σχεδόν ίδιες διαστάσεις. 735 το φάλτο στο δικό μου, 780, είναι πιο, πώς γίνεται. Το X50 λέει ότι είναι πιο φαρδί από το δικό μου, ξέρετε, γιατί έχει 2 φίλετα. Εν τω μεταξύ το τιμόνι, το αισθάνθηκα πολύ πιο κοντά. Αυτό πήγα να πω. Το X50 σε σχέση με τα Z900 του τιμόνι είναι πολύ πιο μικρό. Για να δω, ναι. 825. Μ' άρεσε η κάρα τιμονάρα του Z900 σε σχέση με το X50. Το X50, παιδιά, είναι πάρα πολύ μαζεμένο. Θα έλεγα ότι είναι μέχρι 1,70. Για ανθρώπους 1,70, maximum 1,80. Μα έχεις μακριά πόδια σαν εμένα, δεν μου άρεσαν οι γωνίες του. Μ' άρεσε πολύ ο κινητήρας του, αλλά δεν είναι πολύ. Τέλεια μηχανή για γυναίκες. Σου περισσεύουν 10.000. Πάρ' το για πρώτη μηχανή της γυναίκας σου. Ενώ για πρώτη μηχανή να έχει κάποια εμπειρία, το να τ' άλλο και να θέλει να είναι δικηρικά, έτσι. Τέλεια μηχανή για γυναίκες, παιδιά. Φοβερό μηχανάκι. Και πανέμορφο. Μ' αρέσει, έχει και αυτό το χρυσό στα rims, στις ζάντες. Φοβερό. Λοιπόν, αυτά, δεν ξέρω. Είπαμε, τα είπαμε τα περισσότερα. Θεωρώ ότι τα είπαμε τα περισσότερα. Έτσι τα περάσαμε, κάναμε ένα πασάλιμα. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλατε να ακούσετε ή δεν ακούσατε από μένα κάτι. Από αυτά λοιπόν, από τα on-off, όπως είπαμε και με την κατανάλωση, εγώ θα τα έπαιρνα όλα. Αυτή τη στιγμή, με αυτά τα μυαλά που έχω, με αυτή την οικονομική δυνατότητα που έχω, και σε κτήση και σε συντήρηση, και αυτό που μου παρέχει το καλύτερο χαμόγελο, για μένα, που έχω ήδη ένα super sport, θα έπαιρνα το κλέτο 500. Εδώ μπαίνει η λογική, γιατί έχω ήδη αυτό που μου προκαλεί χαμόγελο. Και τι σκέφτομαι, άμα θέλω να φορτώσω ή να το δώσω ή να το έχω ή να το κρατήσω. Εγώ πλέον είμαι σε μια ηλικία που την έχω δει και λίγο συλλέκτης. Δηλαδή είναι ένα που ήδη είναι σε κυκλοφορία 40 χρόνια, έκανε το re-entry του και μου αρέσει γιατί έμεινε ανηλίωτο. Το CRF το 1100L δεν μου αρέσει ο κινητήρας του. Δεν μου αρέσει αυτό το fun factor που μου δίνει εμένα. Δεν έχω δοκιμάσει το μηχανικό, μιλάω για το DCT. Δεν. Το CB το 6,5 μου άρεσε, ακόμη και με το e-clutch, το fun factor που μου έβγαλε ο κινητήρας. Το 1000 το MTX με χάλασε πολύ η κάμερα, η κοτρώνα εκεί πέρα μπροστά. Μου κόβε οπτικό πεδίο από τον δρόμο. Και το αισθάνθηκα πολύ ότι, τι είπαμε, το trail του, το πιο μαζεμένο ήταν το DS800 το 6 το ραλί. Αν ήθελα κάτι οικονομικό να γυρίσω όλο τον κόσμο και την Ελλάδα, θα ήμουν ανάμεσα σε ένα Filet 500 και ένα DS800X ραλί. Η διαφορά τους είναι 1.500 ευρώ. Θα προσπαθούσα να βρω μια ευκαιρία σε τιμή και παροχές και θα έπαιρνα αυτό που μου προκαλεί το χαμόγελο. Εγώ αυτή τη στιγμή, έτσι, το χαμόγελο μου το προκαλεί από τα on-off αυτά τα δύο. Όχι τα άλλα δεν μου άρεσαν, απλώς δεν τα είπαμε, ο δικύλινος σε σειρά λίγο εμένα, δεν. Άμα έμεινα reviewer σε ειδικού τύπου περιοδικό, να ξανασχοληθώ. Φανταστείτε, αυτά τα έκανα. Το ένα το έκανα από το σχόλιο ενός ανθρώπου, του Γεροκατσερού, και έκανα και το e-clutch από μια εκπομπή που κάνει ο Χρήστος για να έχω μια γνώμη για τα κυβότια τους.
Και εγώ πήγαινα για το Κλέτο 500 γιατί είμαι φαν του old school, έτσι. Άντε να έρθει και το KLR το 6,5 και το DS μου το έδωσε ο κύριος Παναγιώτης εκεί στο Μότο Ξοχέλης για να το δοκιμάσω, για να έχω μια εμπειρία. Αφού έκανα όλα αυτά, λέω, ok, ποιος είναι ο άμεσος ανταγωνιστής? Το 1000 το MTX. Δεν συγκρίνεται. Τώρα να λέμε τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη. Δεν συγκρίνεται η ποιότητα κατασκευής ακόμη του 1000 MTX με το CRF το 1100. Δεν συγκρίνεται. Δίνει μεν 3 χρόνια εγγύηση, δίνει μεν 2 χρόνια εγγύηση. Δεν συγκρίνεται. Γι' αυτό και έχει και 22.000, πόσο έχει, 20.590. Αν με ρωτάτε, εγώ θα έπαιρνα το μηχανικό. Τώρα, αν δεν έχεις αυτά τα λεφτά, δεν συγκρίνεται η ποιότητα κατασκευής του 1000 MTX για τη διαφορά τιμής που έχουν. Όποιος το κατάλαβε, το κατάλαβε. Είναι bargain. Είναι τιμή ευκαιρίας. 11.000 για αυτή τη μηχανή και αυτά που δίνει. Αλλά, όπως είπαμε, έχει υψηλό compression ratio κτλ. Αλλά, τι είπαμε, εμείς δεν διαλέγουμε τις μηχανές έτσι. Σου κάνει το χαμόγελο, αγάπη μου. Σου λέει ο άλλος, δεν με ενδιαφέρει, είναι μεγάλη. Τι μου λες εσύ? Κάθε Τρίτη, Τετάρτη, Δευτέρα, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή μάστορα. Κατέμ μέχρι να δεις ο ήλιος και να το έχω μόνο το Σαββατοκύριακο. Γιατί γουστάρω και μου βγάζει το χαμόγελο. Αυτό είναι, παιδιά. Οπότε, για τη διαφορά τιμής που έχουν, η ποιότητα κατασκευής και αυτά που δίνει το 1000 MTX είναι bargain. Αν όμως έχεις να δώσεις διπλάσια τιμή και δεν είσαι τσιφούτης, δεν συγκρίνεται. Δεν συγκρίνεται. Δεν συγκρίνεται. Εγώ, επειδή έχω ήδη, όπως είπαμε, μια μηχανή, θα πήγαινα κατευθείαν Κλέ 500 και λόγω ιστορικότητας ονόματος, είναι όπως και ο Μπόμπος, ρε παιδιά, το 125, ο Μπόμπος, το Honda, το Zeta, το Monkey, πώς λέγεται. Monkey λέγεται, το Monkey. Και αυτό θέμα ιστορικότητας είναι. Ωραίο και το καινούργιο το 125 το παπί που έχει βγάλει το επαιτειακό, αλλά μένα μου αρέσει περισσότερο ο Μπόμπος, το Monkey. Λόγω ιστορικότητας Κλέ 500. Τώρα από τα street, σου είπα, για μένα ευχάριστη έκπληξη ήταν τα Z900 και το RS. Εγώ θα έπαιρνα το RS ή το Full Edition, το SC, το Super Naked, αλλά με τις μπροστά πίσω Brembo Ollins. Ή το RS με το τιμόνι του Z900 του Super Naked και μπροστά πίσω Brembo RS. Το CB το 6,5 φοβερή μηχανή, δεν χωράω. Είναι σαν γίγαντας πάνω του. Τέλεια μηχανή για γυναίκες. Τέλεια παιδιά. Fun factor, μιλάμε, θα το καταυχαριστηθείτε. Αν είσαστε και μικροί σε κυβικά μικρόσωμοι και να το μοιράζεστε και με τη γυναίκα σας, φοβερό. Ή αν σκεφτείτε να το κρατήσετε και μετά να πάρετε μια άλλη, να μην το πουλήσετε, να της το αφήσετε να το έχει, να πάρετε ή έχετε εσείς ήδη μια φοβερή μηχανή, παιδιά. Με κλειστά μάτια. Εννοείται το VFR το δικό μου, εντάξει τώρα, εκεί είναι, παιδιά, η τεχνολογία. Ο κινητήρας. Μεταβλητός χρονισμός. Μέχρι τις 5800, 6200, 6700, αναλόγως ποιο μοντέλο έχεις και τι χαρτογράφηση του έχεις κάνει και τι ρύθμιση. 8κύλινδρο, δικύλινδρο. Και μετά μπαίνουν τα 4 κύλινδρα μπροστά και το 16βάλλουδο και γίνεται κούκι, το κουτρούλιο γάμος. Είπαμε, η Yamaha και η Triumph προσπαθούν αυτή τη μεσοβέζικη λύση με τα τρικύλινδρα. Εντάξει, καλά είναι. Αυτά. Εγώ θεωρώ ότι πολλά παιδιά έχουν πέσει θύμα του marketing, όπως και εμείς. Έτσι. Εμείς στην ηλικία τους είχαμε πέσει θύμα του marketing και παίρναμε super sport ή on-off. Θεωρώ ότι το adventure είναι μια μόδα η οποία θα περάσει.
Για μένα, μοτοσυκλετισμός είναι να περνάς καλά, να είμαστε πάντα όρθιοι, με προσοχή, με ηρεμία, όχι νεύρα, όχι τσακώνομαι, έχω τα νεύρα μου, πάω να ξεσκάσω, παίρνω τη μηχανή. Αντίο ζωή. Όχι είμαι κουρασμένος, έχω πιει κανένα 2 μπύρες και ειδικά τώρα καλοκαίρι, έτσι και πιεις μπύρα στην παραλία ή δεν ξέρω εγώ τι, μέσα στο κατακαλό καιρό έχουν φύγει τα αντανακλαστικά σου, είναι επίπεδου δαπέδου, αντίο ζωή. Αυτά είναι βασικά πράγματα που λέμε. 1000 φορές πάρε ταξί. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό που το κάνουν στην Αμερική. Είσαι φέση ή δεν είσαι καλά, έχεις μεθύσει ή αισθάνεσαι κουρασμένος. Αν αφήσεις το όχημά σου, τι να κάνω, να στο κλέψουνε. Να μου πεις είναι μηχανή και τόνα και τα άλλα. Ρε πήγαινε στο σπίτι σου ρε άνθρωπε. Πήγαινε στο σπίτι σου με ένα ταξί ρε άνθρωπε. Ξεκόλλα από τον εγκέφαλό σου πια δηλαδή. Πόσο ούργη, να το πω έτσι και χιώτικα. Πόσο ούργη να πούμε, δηλαδή πόσο σντούπια, πόσους πρέπει να θρηνήσουμε. Και να ξέρετε ότι η ανθρώπινη ζωή είναι πάνω από τα χρήματα και από τις δουλειές. Όσοι δουλεύετε delivery, δεν ξέρω εγώ τι δουλεύετε, σε οποιαδήποτε εταιρεία, Vult λέγεται, Cult λέγεται, ή Brood λέγεται, ή Clud λέγεται, για να συνεννοούμαστε, παιδάκια, διεκδικήστε, κερδίστε, γιατί από ό,τι άκουσα, ακόμη και τα ατυχήματα δεν δηλώνονται εργατικά. Τι να το κάνεις αυτό. Άμα είναι να σκοτώνεσαι για 3 και 60, είδα ένα βίντεο, πήγε ο άλλος, δούλεψε 2 ώρες, λέει, έβγαλα 13 ευρώ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και ο άλλος έβγαζε τη ζωή του. Τόσο έχει φτάσει να τιμάται η ζωή του ανθρώπου το 2026. Ήμουνα, τα είδα, τα έζησα, γι' αυτό τα λέω. Είπαμε, είναι δύσκολα τα πράγματα εκεί. Πρέπει όντως να κάνετε κάποια πράγματα, να μεγαλώσετε την οικογένειά σας, να τη ζήσετε, εσάς, τους ίδιους, όσους είναι γύρω σας, χρειάζεστε χρήματα, είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά η ζωή σας είναι πολύ πιο σημαντική από όλα τα άλλα. Δεν λέω να μην το κάνετε, να το κάνετε υπό προϋποθέσεις. Δεν είναι δυνατόν να μου βγάζετε 18 και 24 παραγγελίες στο 24ωρο, ούτε να κάνετε 24 με 50 παραδόσεις με τα αυτοκίνητα. Ξέρετε εσείς ποιοι, σε ποιες εταιρείες. Και όλοι κάτω από τα σχόλια τι λένε, μου χτύπησε το κουδούνι και έφυγε. Μου χτύπησε το κουδούνι και έφυγε. Μου χτύπησε. Λογικό είναι σου χτύπησε το κουδούνι και έφυγε, γιατί είναι μια εφαρμογή, του έχουν δώσει να βγάλει σε 8 ώρες 50 παραδόσεις. Δεν γίνεται αυτό. 50 παραδόσεις δεν γίνεται και πηγαίνει μηχανικά, σαν ρομπότ. Και σε γράφει στα παλαιότερα των υποδημάτων του, γιατί τον έχουν αναγκάσει να βγάζει σε 8 ώρο 50 παραδόσεις. Κατάλαβες? Ξέρετε εσείς ποιοι τα κάνουν αυτά. Οι μεγάλες εταιρείες με τα parcels. Αυτοί τα κάνουν αυτά. Είτε με αυτοκίνητο, είτε με μηχανάκι. Πάντοτε έτσι ήταν. Τέλος. 12 με 15 παραδόσεις το 8 ώρο. Θέλετε? Δεν θέλετε? Να βάλετε την οικογένειά σας. Εσείς που δεν θέλετε, να βάλετε τη μητέρα σας, τον πατέρα σας, τη γιαγιά σας, τον παππού σας, την κόρη σας, τον γιο σας να δουλεύει έτσι. Γιατί δεν βάζετε εσείς την οικογένειά σας? Γιατί δεν βάζετε την οικογένειά σας εσείς, αφού είσαστε τόσο πολλοί μάγκες? Έλα, γιατί μέχρι εδώ. Άλλη μια ζωή χάθηκε, από τις πολλές που έχει χαθεί. Μέχρι εδώ. Να πάτε να δουλέψετε εσείς και η οικογένειά σας. Με πολύ αγάπη το λέω. Γιατί δυστυχώς έξω από το χορό, λέει, πολλά τραγούδια λένε. Δυστυχώς. 24 παραδόσεις το 8ωρο. Σώπαρε μεγάλε. 24 παραδόσεις το 8ωρο και με volume. Χρέωση volume. Δηλαδή, πληρώνομαι με την παραγγελία που θα παραδώσω. Σώπαρε μεγάλε. Αλήθεια. Όλοι οι άλλοι πληρώνονται με την ώρα. Εμείς τι είμαστε? Αυτοί. Εγώ πλέον δεν είμαι. Αυτοί τι είναι? Στο πηγάδι έχουν ρίξει τα υγρά τους. Τι είναι αυτοί? 13 ευρώ σε 2 ώρες λέει. 13 ευρώ σε 2 ώρες. Δηλαδή 6,5 ευρώ η ώρα. 6,5 ευρώ η ώρα.
για ένα επάγγελμα το οποίο είναι από τα πιο επικίνδυνα. Και το ξαναλέω, εγώ ανθρώπους να οδηγάνε οχήματα και να ριψοκινδυνεύουν τη ζωή τους, έχω δει μόνο στο Grand Prix, στο Grand Prix, στο MotoGP, στη Φόρμουλα 1, έτσι, και στο TAF. Άστο αυτό. Λοιπόν, και αμείβονται αναλόγως, φοράνε ανάλογο εξοπλισμό, το κάνουν για 1-2 ώρες maximum, όχι 8 ώρες, όχι 8 ώρες στην κίνηση όλοι μέσα, σύν ότι έχετε αφήσει όλα τα αυτοκίνητα και τα μηχανάκια χωρίς εξατμίσεις, χωρίς φίλτρα. Τι είναι αυτό που φιλτράρει τη βενζίνη και δεν βγαίνει όλο το ντουμάνι, τα καζανάκια κόλλησα. Λοιπόν, καταλάβατε τι λέω που τα αφαιρείτε, χωρίς καταλύτες. Και μας έρχονται όλα τα ντουμάνια, γυρνάς από τη δουλειά σου και σου έχει μπουκώσει το πνευμόνι. Όλα τα φορτηγά και όλα τα ταξί, τα περισσότερα τουλάχιστον, έχετε αφαιρέσει τα φίλτρα από κάτω. Τι έγινε, παιδάκια? Αλλά έπρεπε να ήσασταν Γερμανία και Αγγλία, να σου πω εγώ. Έλεος, ας είναι και σπορέλαιος. Έλεος. Και οδηγάνε και τα κατάλληλα οχήματα στο Grand Prix και στο MotoGP και στη Φόρμουλα 1. Δεν είναι εδώ με τις σκοτώστρες. Σκοτώστρες, τι είναι, έχει παθητική ασφάλεια το παπί? Ή τα σκουτεράκια που δίνεται με τις ροδίτσες τις τέτοιες και τα σκουτεράκια? Εγώ δεν είχα, δεν ξέρω. Εγώ δεν δουλεύα, δεν ξέρω. Και Τζιλέρα είχα και παπί είχα και Daytona είχα και Innova είχα και Καζεάρ είχα και με πετάλι είχα πεζό. Και εμείς φυτρώσαμε, δεν έχουμε γεννηθεί, δεν τα ξέρουμε. Εντάξει, πατήστε πόδι και διεκδικήστε, δεν γίνεται διαφορετικά. Εγώ τα λέω, αλλά τα λέω όχι για να τα ακούτε εσείς οι επαγγελματίες, για να τα ακούνε αυτοί που δεν είναι μέσα στο χώρο και το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να κρίνουν και να λένε ότι είσαστε ρεμάλια, που κάνετε παραβάσεις, παραβαίνετε και ότι οδηγάτε ανάποδα σε δρόμους και το ένα και τ' άλλο. Και σε ρωτώ εγώ, γιατί το κάνουν αυτό? Ξύπνησα μια ωραία πρωία και λένε κάτσε να πάω ανάποδα στο δρόμο με τα χίλια. Γιατί έτσι, γιατί με σντουπ. Εσύ γιατί νομίζεις ότι το κάνουν αυτό? Πιέζονται. Έτσι είναι το παιχνιδάκι. Έτσι είναι στημένο. Δεν γίνεται, παιδιά. Και όσοι δουλεύετε σε πιτσαρίες, φαγητάδικα και το ένα και το άλλο, τι ώρα τελειώνει παλικάρι μου βάρδια σου? 12:30, 11:30. 11:04 ο υπεύθυνος βάρδιας του ταμείου πρέπει να είναι απίκο για να του παραδώσει στο ταμείο. Και 11:30 να φύγεις από τη βάρδια σου. Όχι 11:04 να πας στη τελευταία παραγγελία και να σε πιάσει το δυστύχημα 11:30 στο δρόμο και μετά να λένε «Αχ, λυπούμαστε πολύ, ήταν εκτός ωραρίου το δυστύχημα». Δεν γίνεται να κρατάτε 1/4 και μισή ώρα τον άλλον παραπάνω στη δουλειά του, ό,τι και να είναι αυτός. 4ώρος, 5ώρος, 6ώρος, 7ώρος, 8ώρος. Ειδικά όταν κάνει τέτοιο επάγγελμα. Βάλε την οικογένειά σου να τα κάνει αυτά. Όχι τους ξένους ανθρώπους. Έλεος, έλεος, έλεος. Έλεος να εκμεταλλευόμαστε την ανάγκη του άλλου για δουλειά και για να το βγάλει ένα μεροκάματο. Έλεος. Έλεος. Αυτά. Δεν μπορώ να τα σκέφτομαι αυτά, τρελαίνομαι. Γιατί τα έχω περάσει, τρελαίνομαι, παιδιά, τρελαίνομαι. 24 παραδόσεις το 8ωρο, άλλους 50 παραδόσεις το 8ωρο. Λοιπόν, το ρεζουμέ. Εγώ πιστεύω ότι πλέον οδηγούμε κινητά. Ότι πάνε οι περισσότεροι και λένε «Α, έχει αυτό, έχει εκείνο, έχει το ένα, έχει τ' άλλο». Θα κάτσω εγώ να θέλω να πιω το καφέ μου, να είμαστε μια παρέα μοτοσυκλετών και θα μου έρχεται ο άλλος να μου μιλάει για κατανάλωση, για κόστος σέρβις, για κόστος λάστιχα. Τα καταρρίψαμε αυτά. Θα τα καταρρίψαμε. Για να τα συζητάς αυτά, πρέπει να σε σντουμπ. Φύγαμε. Και να μου λέει τώρα για το τι συνδεσιμότητα έχει το TFT, τι τροχό έχει μπροστά. Άμα δεν έχει μπροστά 17 τροχό, τέλος, ξεχάστε το. Όλα τα άλλα είναι ημίμετρα.
και οι ανομαλίες του δρόμου και το ένα και το άλλο. Πάρε 21 ρόδα εσύ για τις ανομαλίες του δρόμου και μην πας ποτέ home. Τι να σου πω. Πάρε ένα μικρό on-off να κάνεις τη δουλειά σου. Και το σκουτεράκι και πάρε σκούτερ μηχανή. Πήγαινε εδώ σε 15 χιλιάρικα και πάρε σκούτερ μηχανή. Αρκεί να έχεις το χαμόγελο στα χείλη. Όχι γιατί είναι μόδα, όχι γιατί πρέπει και όχι να είσαι αγελαίο ζώων. Τέλος τα αγελαία ζώα. Η μηχανή είναι χόμπι. Ο καθένας έχει το δικό του χόμπι. Δεν γίνεται όλοι να έχουμε όλες τις ίδιες μηχανές. Γι' αυτό είπα η Yamaha εδραιώνει. Η Yamaha εδραιώνει, όλα τα μοντέλα είναι τα πιο μοσχοπουλημένα. Τι Max, ποια εδραίωσε αυτή την κατηγορία. Η Yamaha δεν την εδραίωσε. Ποια. Το TDM, ποια εδραίωσε αυτή την κατηγορία. Η Yamaha δεν την εδραίωσε. Τι κάνει η Honda, καινοτομή. Όλοι οι κινητήρες της Honda. 25 ετίας. VFR 800. Μεταβλητός χρονισμός. Τι. Θέλετε να πάμε VFR 7,5, VFR 800i. Θέλετε να πάμε στο VTR το 1000. Κυρία Honda, πού είναι ένα VTR 1000 που μου το πήρες και μου το έκανες από ό,τι το λένε οι άλλοι βαρκαδέρο. Μου το έκανες βαραντέρο το VTR το 1000. Αυτό το διαμάντιο κινητήρας, πού είναι το VTR το 1000. Εγώ δεν θέλω βαραντέρο. Θέλω VTR 1000. Πρέπει να πάω πίσω στο 98, στο 97. Και τι να πάρω κανένα SP1, να πάω στο track. Πού είναι το VTR το 1000, πού είναι. Αυτά είναι τα μηχανολογικά επιτεύγματα που πλέον δεν υπάρχουν. Δεν έχουν να επιδείξουν κάτι. Δεν σου φορτώνουν ηλεκτρονικά, πάρε να έχεις. Δεν έχουν να επιδείξουν κάτι. Το ίδιο και η Κατέμ. Μετά το 900 και το 950, τέλος. Τι να επιδείξουν. Εγώ μια χαρά είμαι και με το 9,5 και με το 950. Άμα βρείτε ένα καλοσυντηρημένο 9,5 ή 950, πάρτε το. Ή ένα SMT. Το ίδιο και η Triumph. Θα πάρε ένα Speed Triple του 2005, ένα 1050. Τουλάχιστον δεν θα είναι ειδικά ή κινέζικα τώρα που είναι. Για μένα, από τα on-off όλα αυτά, αυτή τη στιγμή, ακόμη και σε σχέση με το Kleto 500, που μου κάνει το χαμόγελο, βλέπεις, χαμογελάω. Παιδιά, είναι το Tiger το 955, το i, του 2005. Φοβερή μηχανή. Φοβερή σελάνα. Κουμπώνω, πραγματικά κουμπώνω. Πραγματικά είναι η μόνη μηχανή που, από τις λίγες μηχανές, κουμπώνω ρε παιδάκι μου, κουμπώνω. Είναι λες και είμαι εδώ σε πολυθρόνα. Όρθιος είμαι, σταυροπόδι είμαι, καθιστός είμαι. Τι εργονομία είναι αυτή που έχουν κάνει. Λοιπόν, προχωρά. Και ένα άλλο τρικίνητρο ωραίο, το Sprint, το ST. Ναι, το Sprint, το ST. Είναι πολλές μηχανές. Μιλάμε τώρα για κινητήρες, έτσι. Μιλάμε για κινητήρες, όχι για μπλιμπλίκια. Έλα, ναι, τελειώνω. Μιλάμε για κινητήρες τώρα, όχι για μπλιμπλίκια. ZH12R, τέλος, έκλεισες. Δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο. Παιδιά το βλέπετε, γελάω. ZH12R, δώσε μου ένα ZH12R και έχω κλείσει σαν μοτοσυκλετιστής. Έχεις κλείσει. Μην μου πεταχτεί τώρα κανένας με κανένα K5. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Μ' αρέσει. Είμαι κανένα 7,5 του 8. Είμαι κανένα RO1 του 8 το Big Bang, το Ροζ. Σας λέω μηχανές που μου αρέσουν. Και τις είχα και τις έχω οδηγήσει από φίλους. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, παιδιά. Το βλέπετε το χαμόγελο. Το χαμόγελο το βλέπετε. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, αλλά το χαμόγελο να μην σας το κάνει λόγω μπλιμπλικίων. Να γουστάρετε το κινητήρα. Εντάξει. Τι να πω. Δεν είναι κινητό το μηχανάκι. Δείτε το bore stroke. Έτσι. Δείτε τη συμπίεση. Δείτε τις διαστάσεις. Δείτε το trail. Δείτε το caster. Έτσι. Και να σας σκάει το χαμόγελο. Γιατί μπορεί κάποια μηχανή και κάποια άλλη να σας κάνει και τα δύο το χαμόγελα. Εκεί εντάξει, δες το trail και το caster. Να σας κάνει το χαμόγελο. Αυτά, παιδιά. Αυτά είχαμε να πούμε.
Γι' αυτό και αναφέρθηκα λίγο στα μπλιμπλίκια που έχουν διάφορες μηχανές και τι εμένα μου χρειάζεται και τι όχι. Εμένα μου χρειάζεται μόνο ένα μηχανικό ή ηλεκτρονικό cruise control, ένα alarm, ένα ABS, μια υποδοχή να μπορώ να βυσματώσω την κάμερά μου ή το κινητό μου να το φορτίσω, γιατί κάνω διαδρομές και θέλω να φορτίζω την κάμερά μου. Τι άλλο από τα amenities στα καινούρια. ABS, θα είπαμε αυτά. Τέλος. Δεν μου χρειάζεται κάτι άλλο. Δεν θέλω να ξέρω και την ταχύτητα. Έχω μάθει. Οδηγάω χωρίς δίκτυο ταχύτητας. Έτσι έχω μάθει. Έτσι έχω μάθει. Είμαι γέρικος σκυλί πλέον. Δεν μπορώ να αλλάξω συνήθειες. Γι' αυτό είπαμε, σε 60 χρόνια εσείς οι νέες γενιές που θα το έχετε καταπιεί όλο το παραμύθι από το marketing, αν βγάζανε μια μηχανή σαν το Akira, όποιος ξέρει άνιμε ξέρει, ένα από τα πιο ιστορικά άνιμε, το Akira, να μου βγάλουν μια μηχανή σαν το Akira. Όποιος ξέρει, άμα δεν ξέρει, γκουγκλάρετε να δείτε. Μαζί σας είμαι. Αλλά εσείς τώρα πάτε να τη βγάλετε στη φτύνια. Με κάτι KIM αναρτήσεις, με κάτι ABS που δεν ξέρουμε αν είναι Bosch, με κάτι φρένα από κάτι θυγατρικές που δεν ξέρουμε αν είναι Brembo, με ούτε καν σωληνάκια υψηλής, με κάτι δίσκους από φρένα που δεν ξέρουμε αν είναι Brembo ή τι πάστα είναι, ατσάλινα πλαίσια και υποπλαίσια όλοι. Τέλος, το αλουμίνιο, παιδιά, το ξεχάσαμε. Το αλουμίνιο το ξεχάσαμε. Βέβαια, παλιά βάζαμε αλουμίνιο στο VFR το 800. Τώρα το 2020, εγώ είμαι αναχρονιστικός, είμαι δεινοσαυρολάγνος, είμαι μονολιθικός. Κακώς είχανε παλιά αλουμίνια. Τώρα τα πλαίσια όλα ατσαλίνες. Λοιπόν, αυτά έχουν σημασία. Οι χυτεύσεις, αυτά έχουν σημασία. Αυτά είναι η συμπεριφορά της μηχανής. Θα σε βοηθήσει το cornering ABS, θα σε βοηθήσει. Θα σε βοηθήσει ένα καλό ABS, θα σε βοηθήσει. Τα mode σε βοηθάνε. Άμα είσαι κουλομαρίας, σε βοηθάνε. Τώρα άμα δεν ξέρεις πώς να συμπεριφερθείς στη βροχή, τι να σου πω. Θα μου πεις, μα εσύ δεν γλίστριζες όταν ήσουν στη βροχή. Ναι, με παπί. Όχι με μηχανή, το έχω ξαναπεί. Τα περισσότερα ατυχήματά μου, εγώ τα είχα με παπιά. Μπείτε, δείτε. Τα οποία δεν έχουν μηδέν παθητική ασφάλεια. Ποτέ το μόνο ατύχημα που είχα πάθει με μηχανή είναι αυτό το tank slap που πήγα δικό μου λάθος να αποφύγω το γατί και αυτό με την εξάτμιση, κάτω με τη λαδιά. Τα περισσότερα σοβαρά ατυχήματα, τα πιο επίφοβα, τα έχω πάθει με παπί. Που έχουν μηδέν παθητική ασφάλεια και ενεργητική. Τίποτα. Με μηχανή, αναλογική, ποτέ μου. Ποτέ μου. Αντιθέτως μου έχουν σώσει τη ζωή γιατί είχα γκάζ για να φύγω από το κίνδυνο. Λοιπόν, έτσι τελειώνουμε και αυτό το live. Μία σελίδα θα την κλείνουμε. Τα παραείπαμε. Να ευχαριστήσουμε όσους μας είδανε και να αναφερθούμε και σε κάποια παιδιά που μας έχουν στείλει κάποια σχόλια. Μου φαίνεται σε ένα short που έκανα για την κοστολόγηση των service, ένα παιδί ανέφερε ότι πρέπει να είσαι, λέει, τσίπης για να ενδιαφέρεσαι για τα service και να δίνεις 10.000 για μηχανή και να σε ενδιαφέρει το κόστος του service. Φίλε μου, θα συμφωνήσω, αλλά όπως σου απάντησα και στο μήνυμα, αυτό είναι από ένα live που κάναμε ένα tear down στα κόστη συντήρησης, είτε το service, είτε για τα λάστιχα, είτε της κατανάλωσης, για να αποδείξουμε ότι όλα είναι ίδια και να πούμε σε όλους αυτό που φωνάζουμε από την πρώτη στιγμή, να παίρνετε αυτό που σας χαμογελάει, που σας κάνει να χαμογελάτε. Το βλέπετε, σας χαμογελάει. Σας βλέπει, του χαμογελάτε. Να το γουστάρετε. Μην παίρνετε πράγματα επειδή έχουν μπλιμπλίκια ή επειδή το διαφημίζουν ή επειδή είδατε έναν πάνω ή επειδή ένας reviewer είπε τόνα ή επειδή είπε τ' άλλο. Να το γουστάρετε αυτό που έχετε. Καταλάβατε? Πολύ δύσκολο να ξεφύγεις από τη λούμπα του marketing.
Δεν συμφέρει και πολλούς αυτό που λέμε. Γι' αυτό κάναμε αυτό, για να δείξουμε ότι όλα έχουν το ίδιο service, ανεξαρτήτως κυβικών. Όλα έχουν το ίδιο κόστος, ανεξαρτήτως κυβικών τα λάστιχα. Με το που ξεφεύγεις από τα 300 κυβικά και πάνω, εκμπηδενίζονται οι διαφορές. Τέλος οι διαφορές. Γεια σας οι διαφορές. Μετά τις 16 ίντσες τροχό, γεια σας οι διαφορές. Μετά τα 400 κυβικά, γεια σας οι διαφορές. Οκ. Αυτά. Ειδικά σε καταναλώσεις μιλάμε για γελοιότητες. Εγώ που χτυπάω 8 λίτρα, η διαφορά μου με το πιο φθηνό που ήταν στην κατανάλωση, το κλέτο 500, ήταν 34 ευρώ. Ναι, αλλά έχω γούστα. Αυτό έλεγα και στο εκείνο το like. Το γούστο μου είναι να δίνω 34 ευρώ το μήνα παραπάνω. Φοβερό. Και είναι αυτό όντως που είπε το παιδί. Αν είναι να σκέφτεσαι 34 ευρώ παραπάνω στην κατανάλωση, τίποτα. Άστο. Πήγαινε πάρε παπί. Πήγαινε πάρε παπί. 2 ευρώ τα 100. Αυτό. Σταματήστε να αγοράζετε κινητά. Τα μηχανάκια δεν είναι κινητά. Τα μηχανάκια είναι μηχανολογία και είναι το fun factor. Έτσι. Άλλοι το fun factor το θέλουν με το ξενέρο το δικύλινδρο σειρά. Άλλοι το fun factor όπως εγώ το θέλουν με το τετρακύλινδρο το 16βάλβιδο. Γούστα είναι αυτά. Θα σας δω έξω στα στέκια. Τα λέμε εκεί. Να είσαστε καλά. Umbande. Umbande, frater and sorrow throughout the globe. Thank you for watching us. The conclusion for tonight's live is that for me, myself, as I've said many times, the only reason to buy a bike is to love it, to see it, to make you smile, to make you want it to ride it, to have a machine underneath your legs, your bones, to have the right geometry that gives you the fun factor. Okay. Even, and this I didn't mention it in Greek, so all the Greek viewers listen, even if you want to go daily to your job, go with style and go with a smile. I wish you all the best. All of you keep up. We'll see you in similar places as always. Umbande. Umbande παλικάρια. Γεια σας.